Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε στο Έτερον και σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην εκδήλωση που οργανώνουν οι εκδόσεις Άγγελους Νόβους με θέμα τη συζήτηση γύρω από τα ζητήματα που θέτει ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο που ο τίτλος του είναι «Ο νέος λόγος του κόσμου». Οι συγγραφείς του είναι ο Πιέρ Νταρντό και ο Κριστιαν Λαβάλ, ένας φιλόσοφος, δύο πανεπιστημιακοί και οι δύο, φιλόσοφος και κοινωνιολόγος αντίστοιχα. Το βιβλίο κυκλοφόρησε το 2009 και μεταφράστηκε σχετικά πρόσφατα στα ελληνικά από τις εκδόσεις Άγγελους Νόβους και σε μετάφραση της Μαρίας Βότση, της επίσης πανεπιστημιακού. Στην εκδήλωσή μας, την αφορμή για τη συζήτηση θα τη δώσουν δύο πολύ γνωστοί πανεπιστημιακοί, γνωστοί από τις δημόσιες παρεμβάσεις τους, ο Νίκος Θεοχαράκης και ο Νίκος Τραβελάκης και ο υποφαινόμενος, προσπαθώντας οι παρουσιάσεις να κεντρήσουν το ενδιαφέρον για την περαιτέρω συζήτηση, που θα είναι και πιστεύω, το πιο ενδιαφέρον μέρος της όλης συνάντησης. Να πω λοιπόν εγώ, ξεκινώντας τη δική μου παρουσίαση, δύο λόγια για το βιβλίο. Γενικά θα έλεγα ότι είναι ένα πολύ ιδιαίτερο βιβλίο, με την έννοια ότι κινείται στο μετέχμιο μιας μεγάλης γκάμας θεωρητικών προσεγγίσεων. Δηλαδή είναι στο μετέχμιο μεταξύ πολιτικής οικονομίας, πολιτικής επιστήμης, ψυχανάλυσης, κοινωνιολογίας, ιστορίας της φιλοσοφίας και με δύο λόγια βρίσκεται στο κέντρο των επιστημών του ανθρώπου. Απαρτίζεται από 13 κεφάλαια, στα οποία εκτίθεται η γενεολογία του νεοφιλελευθερισμού, όπως τη χαρακτηρίζουν οι ίδιοι συγγραφείς. Είναι 13 πυκνογραμμένα κεφάλαια που διατρέχουν ένα πλήθος βιβλιογραφίας, ανατρέχουν στο έργο των βασικών θεωρητικών του νεοφιλελευθερισμού, αλλά και στο έργο άλλων θεωρητικών, του Μισελ Φουκώ, του Τζον Λοκ, του Μάρξ, του Κέινς, του Λακάν. Κάποια σημεία είναι ίσως δύσκολα προσπελάσιμα από τον μη μοιημένο αναγνώστη. Ωστόσο, τις περισσότερες φορές τα κεφάλαια αυτά έχω την εντύπωση ότι θα φαίνονται ιδιαίτερα οικεία, ιδίως για τον αναγνώστη, για τον οποίο οι νεοφιλελεύθερες μεταρρυθμίσεις και ο λόγος της νεοφιλελεύθερης εξουσίας αποτελεί ένα καθημερινό βίωμα. Δεν είναι καθόλου υπερβολικό να πούμε ότι καθένα από αυτά τα 13 κεφάλαια, 14 μαζί με τον επίλογο, θα μπορούσαν να αποτελέσουν αντικείμενο μιας ξεχωριστής εκδήλωσης, ίσως και εξαντλητικών θεωρητικών συζητήσεων, αυτόνομων. Οπότε, τι θα μπορούσα να κάνω εγώ, ως ο λιγότερο αρμόδιος για πολλά από τα θέματα που πραγματεύεται το βιβλίο. Όταν λοιπόν ο φίλος Τάσος Ευσταθίου μου πρότεινε να είμαι μεταξύ των εισηγητών αυτής της βιβλιοπαρουσίασης, σκέφτηκα ότι αυτό που θα μπορούσα να κάνω ήταν να εστιάσω στο σημείο που αποτελεί την πρωτοτυπία του βιβλίου, στην προκλητική δηλαδή ιδέα που προβάλλεται ήδη από τον πρόλογο του βιβλίου, σύμφωνα με την οποία ο νεοφιλελευθερισμός δεν αποτελεί απλά μια ιδεολογία με την τρέχουσα έννοια του όρου, ή δεν είναι ένα δόγμα για τη χάραξη
της οικονομικής πολιτικής των σύγχρονων κυβερνήσεων, αλλά, όπως λένε οι συγγραφείς, είναι πρωτίστως και κατ' ουσίαν μια ορθολογικότητα και υπ' αυτή την έννοια όχι μόνο επιδιώκει να δομεί και να οργανώνει τη δράση των κυβερνώντων, αλλά φτάνει μέχρι το σημείο να καθοδηγεί ακόμα και τους ίδιους τους κυβερνόμενους. Η κεντρική αυτή ιδέα, όπως και η μέθοδος ανάλυσης που επέλεξαν οι συγγραφείς, ανήκει βεβαίως στο Μισελ Φουκώ. Πρόκειται για την διακυβερνησιακή λογική, για αυτούς τους τύπους δηλαδή ορθολογικότητας που εφαρμόζονται στις διεργασίες κατά τις οποίες μέσω της κρατικής διοίκησης καθοδηγείται η συμπεριφορά των ανθρώπων. Να διευκρινίσουμε εδώ ότι ως κυβέρνηση δεν νοείται η θεσμική δομή, αλλά η δράση που συνίσταται στην καθοδήγηση της συμπεριφοράς των ανθρώπων σε ένα ορισμένο πλαίσιο με τη χρήση συγκεκριμένων κρατικών εργαλείων, δηλαδή ουσιαστικά το σύνολο των αποφάσεων και των ενεργειών μιας δεδομένης πολιτικής εξουσίας. Η ιδέα που διατρέχει ολόκληρο το βιβλίο και που επίσης είναι δανεισμένη από τον Φουκώ είναι ότι παράλληλα με την καθοδήγηση της συμπεριφοράς των άλλων ανθρώπων, επομένως με τον εξουσιασμό τους, μπορούμε να διακρίνουμε δράσεις με τις οποίες ένα άτομο ασκεί εξουσία στον ίδιο του τον εαυτό διαμέσου των λεγόμενων τεχνικών του εαυτού. Όπως εξηγούν οι ίδιοι συγγραφείς, και διαβάζω από το βιβλίο ένα απόσπασμα, η διακυβέρνηση συνίσταται συνεπώς τον έλεγχο και την κατεύθυνση της συμπεριφοράς των ανθρώπων, υπό τον όρο ωστόσο να διευκρινίσουμε ότι τα παραπάνω εφαρμόζονται τόσο απέναντι στον εαυτό μας, όσο και απέναντι στους άλλους. Γι' αυτό το λόγο για την κυβέρνηση απαιτείται ως προϋπόθεση ύπαρξης η ελευθερία. Διακυβερνώ δεν σημαίνει διακυβερνώ εναντίον της ελευθερίας και παρά την ελευθερία, αλλά σημαίνει διακυβερνώ μέσω της ελευθερίας, δηλαδή διαδραματίζω ενεργό ρόλο στον χώρο της ελευθερίας που αφήνεται στα άτομα, ώστε να καταλήξουν να συμμορφωθούν από μόνα τους με ορισμένους κανόνες. Αυτού του τύπου διακυβέρνηση συνιστά κατά τους συγγραφείς την ειδοποιώ διαφορά του νεοφιλελευθερισμού από όλες τις προηγούμενες μορφές και καθεστώτα διακυβέρνησης. Είναι αυτή που προσδίδει στο νεοφιλελευθερισμό μια ασυνήθιστη σταθερότητα και εξηγεί τον υπερσυγκυριακό του χαρακτήρα. Με αυτή την έννοια ο νεοφιλελευθερισμός δεν πρόκειται να υποχωρήσει από μόνος του, ακόμα και αν κάποια στιγμή στο μέλλον εκλείψουν οι οικονομικοί, οι πολιτικοί και άλλοι παράγοντες που οδήγησαν στην εδραίωσή τους στις αρχές της δεκαετίας του 1980. Τώρα, περνώντας στην κυρίως παρουσίαση της επιχειρηματολογίας που εκτίθεται στο βιβλίο, αξίζει να σημειωθεί ότι η εν λόγω ειδοποιώς διαφορά του νεοφιλελευθερισμού, όπως επιχειρηματολογούν οι συγγραφείς, εμφανίζεται ακόμα και στην πρώιμη μορφή του, στα μανιφέστα του γερμανικού ορντοφιλελευθερισμού, ήδη από το 1938 και στους διακηρυγμένους στόχους της ορντοφιλελεύθερης πολιτικής που εφαρμόστηκε μεταπολεμικά στη Δυτική Γερμανία επί 30 και πλέον χρόνια. Σε αυτό το σημείο είναι πολύ σαφής ο θεωρητικός του ορντοφιλελευθερισμού, ο Βίλελμ Ρέπκε, και εισηγητής της θεωρίας του τρίτου δρόμου, του δρόμου που μεταξύ του κοινωνικού δαρβινισμού του Λεσεφέρ και του κοινωνικού κράτους που κατά αυτόν είναι κατά ανάγκη ολοκληρωτικό, και ο οποίος, ή μάλλον για τον οποίο οι ίδιοι συγγραφείς, υιοθετώντας μια αντίστοιχη εκτίμηση που εκθέτει ο Φουκώ στη γένεση της βιοπολιτικής, σημειώνουν επιλέξει τα εξής. 263. Η σημαντική συμβολή του Ρέπκε στη νεοφιλελεύθερη κυβερνητικότητα έγκυται στο γεγονός ότι αναπροσανατόλισε τον κυβερνητικό παρεμβατισμό προς το άτομο, έτσι ώστε να αποσπάσει από αυτό την εγγύηση ότι θα οργανώνει την ίδια του τη ζωή, δηλαδή τις σχέσεις του με την ατομική του ιδιοκτησία,
την οικογένειά του, τον οικοκυριό του, τα ασφαλιστικά του συμβόλαια, τη σύνταξή του, με τέτοιο τρόπο, ώστε η ζωή του να τον μετατρέπει σε ένα είδος συνεχούς επιχείρησης, ποικιλόμορφης επιχείρησης. Μέσω αυτής λοιπόν της εκτίμησης του Φουκώ και των συγγραφέων μπορούμε να περάσουμε από το γερμανικό ορντοφιλελευθερισμό στην αυστροαμερικανική σχολή των Μίζες και Χάγεκ, που έθεσαν ευθέως το αίτημα του ανθρώπου επιχειρηματία, του ατόμου που είναι επιχειρηματίας του εαυτού του. Για τους θεωρητικούς αυτούς, το άτομο δεν κατέχει κάποιο φυσικό χάρισμα που του επιτρέπει να συμπεριφέρεται ορθολογικά στις συνθήκες της αγοράς, αλλά εκπαιδεύεται καθώς εκτίθεται σε αυτές τις συνθήκες. Εξ αυτού, η νεοφιλελεύθερη κυβερνητικότητα συνίσταται στη δημιουργία των συνθήκων αγοράς, δηλαδή του ελεύθερου ανταγωνισμού που εκπαιδεύουν το άτομο στην ορθολογική αυτοκυβέρνηση, που κατά τον Μίζες δεν είναι τίποτα άλλο από την ίδια την επιχειρηματικότητα. Όπως γράφει ένας θεωρητικός του νεοφιλελευθερισμού, ο Ισραήλ Κίρσνερ, να διαβάσω ένα επίσης απόσπασμα. Τον είχε στο New School, τον κύριο. Μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, καθένας από εμάς είναι δυνητικά ένας επιχειρηματίας. Δηλαδή, καθώς ο επιχειρηματικός ρόλος δεν προϋποθέτει πλούτο με τη μορφή περιουσιακών στοιχείων, αξίας. Ο επιχειρηματίας δεν είναι ένας καπιταλιστής, δεν είναι ούτε ο καινοτόμος του Σουμπέτερ, ο οποίος μεταβάλλει ασταμάτητα τις συνθήκες παραγωγής και συνιστά το μοχλό της ανάπτυξης. Είναι ένα όν το οποίο διαθέτει εμπορικό πνεύμα, έχει αφιερωθεί στην αναζήτηση κάθε ευκαιρίας κέρδους που του παρουσιάζεται και μπορεί να την αρπάξει χάρη στις πληροφορίες που διαθέτει και που δεν έχουν οι υπόλοιποι. Προσδιορίζεται αποκλειστικά από τη συγκεκριμένη του παρέμβαση στην κυκλοφορία των αγαθών. Η άποψη τώρα ότι το κάθε άτομο μπορεί να λειτουργεί ως επιχειρηματίας του εαυτού του συνδυάζεται ή θεμελιώνεται, αν θέλετε, σε μια άλλη ευρύτερα αποδεκτή γνώμη ότι το κάθε άτομο είναι φορέας ενός ανθρωπίνου κεφαλαίου, το οποίο ανθρώπινο κεφάλαιο απαρτίζεται από τις γνώσεις, τις ικανότητες, τις δεξιότητες, τα προσωπικά του ενδιαφέροντα, ακόμα και τα φυσικά του προσόντα, τις προσωπικές του γνωριμίες και άλλα πολλά, το οποίο μάλλον ανθρώπινο κεφάλαιο το κάθε άτομο οφείλει να το εμπλουτίζει και να το αξιοποιεί στο μέγιστο δυνατό βαθμό, προκειμένου αυτό να του αποδώσει τους επιθυμητούς καρπούς. Όπως ακριβώς ένας επιχειρηματίας εμπλουτίζει και αξιοποιεί το παραγωγικό ή το χρηματικό του κεφάλαιο για να αυξήσει την κερδοφορία του. Μέσω λοιπόν της εκπαίδευσης των ατόμων στην ελεύθερη αγορά δημιουργούνται οι συνθήκες διάχυσης του επιχειρηματικού πνεύματος ολόκληρη την κοινωνία και τελικά οι συνθήκες διαμόρφωσης μιας οικογένειας επιχείρησης ή και μιας οικονομίας και μιας κοινωνίας επιχειρηματιών. Εξάλλου η ίδια τυπική επιχείρηση εκλαμβάνεται από τους Χάγεκ και Μίζες όχι ως μια ιδιαίτερη ιεραρχική δομή διευθυνόντων και διευθυνόμενων μισθωτών, αλλά ως η ενότητα των ιδιαίτερων επιχειρήσεων που συνιστούν τα άτομα που την απαρτίζουν. Καταλήτης αυτής της εξέλιξης είναι η ανάδειξη των θεωριών του management σε ιερή βίβλο της οργάνωσης τόσο των επιχειρήσεων όσο και των δημόσιων υπηρεσιών. Σύμφωνα με αυτές τις δοξασίες, διαβάζω ένα άλλο μικρό απόσπασμα. Όλα τα προβλήματα μπορούν να λυθούν με διαχειριστικό πνεύμα και συμπεριφορά management. Όλοι οι εργαζόμενοι οφείλουν να αντιμετωπίζουν το ρόλο τους και τη συμμετοχή τους στις υποθέσεις της επιχείρησης μέσα από την οπτική του μάνατζερ. Ωστόσο, η νεοφιλελεύθερη κυβερνητικότητα, ειδικά μετά την καμπή της δεκαετίας του 1980 και την εμπέδωση των αντίστοιχων πολιτικών στο σύνολο σχεδόν του δυτικού κόσμου,
δεν αρκείται στη διαμόρφωση ατόμων που είναι σε θέση να λειτουργήσουν με επιχειρηματικό πνεύμα ως κυβερνήτες του εαυτού τους. Στο νέο περιβάλλον που δημιουργείται με την ιδιωτικοποίηση του μεγαλύτερου μέρους των δημόσιων υπηρεσιών, τη χρηματιστικοποίηση των τραπεζικών υπηρεσιών, την ελαστικοποίηση και τη συνεχώς εντυνόμενη επισφάλεια των εργασιακών σχέσεων, το άτομο καλείται καθημερινά να κάνει επιλογές αντίστοιχες με αυτές ενός επιχειρηματία, αναλαμβάνοντας βεβαίως την ευθύνη του επιχειρηματικού κινδύνου που αυτές συνεπάγονται. Με τα λόγια των συγγραφέων, ναι. Η νεοφιλελεύθερη στρατηγική συνίσταται στη δημιουργία όσο το δυνατόν περισσότερων πιθανών καταστάσεων αγοράς. Δηλαδή, στο να οργανωθεί με διάφορα μέσα, ιδιωτικοποιήσεις, δημιουργία ανταγωνιστικών υπηρεσιών προς τις δημόσιες υπηρεσίες, εμπορευματοποίηση του σχολείου κτλ. Η υποχρέωση του επιλέγειν, ώστε τα άτομα να δεχτούν την κατάσταση της αγοράς όπως τους επιβλήθηκε ως πραγματικότητα, δηλαδή ως μοναδικός κανόνας του παιχνιδιού και να ενσωματώνουν με αυτόν τον τρόπο την αναγκαιότητα υπολογισμού του ατομικού του συμφέροντος, αν δεν θέλουν να χάσουν στο παιχνίδι και ακόμα περισσότερο αν επιθυμούν να αξιοποιήσουν το προσωπικό τους κεφάλαιο σε ένα περιβάλλον όπου η συσσόρευση φαντάζει ως ο γενικός κανόνας της ύπαρξης. Η ελευθερία του να επιλέγεις, η ελευθερία η οποία κατά τον Φρίντμαν συνοψίζει όλα τα πλεονεκτήματα τα οποία πρέπει να αναμένουμε από τον ανταγωνιστικό καπιταλισμό, εμφανίζεται λοιπόν ως δικαίωμα, ωστόσο πρακτικά λειτουργεί ως υποχρέωση, αφού ο πρώτος και κύριος στόχος που εξυπηρετείται από την άσκηση αυτού του δικαιώματος είναι η ενδυνάμωση του ανταγωνισμού εντός των υφιστάμενων αγορών, αλλά και η δημιουργία συνθηκών ανταγωνισμού ακόμα και εκεί που προηγουμένως δεν υπήρχαν. Χαρακτηριστικό είναι το παράδειγμα της δημιουργίας της σχολικής αγοράς που πιθανότατα όλοι γνωρίζουμε και που επιχειρήθηκε στη ΣΥΠΑ και τη Βρετανία στα πρώτα χρόνια τουλάχιστον των μεταρρυθμίσεων. Το γεγονός ότι με αυτόν τον τρόπο οξύνονται δραματικά οι κοινωνικές ανισότητες είναι μια ιστορία που δεν απασχόλησε ιδιαίτερα τους εμπνευστές αυτών των μεταρρυθμίσεων. Και δεν τους απασχόλησε γιατί σύμφωνα με την νεοφιλελεύθερη κυβερνητικότητα το άτομο είναι πάντα υπεύθυνο για τις επιλογές του και κανείς δεν είναι υποχρεωμένος να αποζημιώσει ή να συνδράμει κάποιον που έκανε μια ατυχή επιλογή γιατί δεν εκτίμησε σωστά τα δεδομένα της αγοράς ή γιατί προτίμησε το δρόμο της ίσονος προσπάθειας από αυτή της επένδυσης στο μόχθο. Με αυτή τη λογική, ο άνεργος που έχασε τη δουλειά του γιατί έκλεισε η επιχείρηση που τον απασχολούσε ή ο άνεργος που δεν βρίσκει δουλειά σύμφωνη με την ειδικότητά του, φέρουν αποκλειστικά το βάρος των επιλογών τους, της επιλογής εργοδότης ο ένας ή της επιλογής επαγγελματικής ειδίκευσης ο άλλος. Λοιπόν, το πράγμα βέβαια δεν σταματάει εδώ, γιατί αν η επιλογή αποτελεί μια φυσική καθημερινή πραγματικότητα για το σύγχρονο άτομο, που δεν έχει νόημα να την αποφεύγει, είναι εξίσου φυσική και η διακινδύνευση που αυτή συνεπάγεται. Για το νεοφιλελεύθερο λόγο, η διακινδύνευση είναι μια πρόκληση μέσω της οποίας το άτομο επιβεβαιώνει την ικανότητά του να προβαίνει σε σωστές προβλέψεις και να ανταμείβεται ανάλογα για αυτή την ικανότητα. Η επιχείρηση του εαυτού προϋποθέτει το να ζεις ρισκάροντας ή, όπως λέει ένας γκουρού της ελεύθερης αγοράς, η επιχείρηση του εαυτού είναι η αντίδραση και η δημιουργικότητα σε ένα κόσμο που δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Ή, όπως υποστηρίζουν κάποιοι εκπρόσωποι του γαλλικού επιχειρηματικού κόσμου, που παραθέτουν συγγραφείς, οποιαδήποτε κοινωνική αναμόρφωση προϋποθέτει τη μετατροπή της πλειοψηφίας του πληθυσμού από κινδυνόφοβα σε κινδυνόφιλα άτομα, αφού η ζωή, η υγεία, ο έρωτας,
Όλα αυτά είναι επισφαλή. Δεν υπάρχει λοιπόν κανένας λόγος να εκφεύγει αυτού του κανόνα η εργασία. Σύμφωνα με αυτή την προσέγγιση, η διακινδύνευση αποκτά μια οντολογική διάσταση και γίνεται το είδωλο της επιθυμίας που κινητοποιεί το άτομο. Το να υπακούει κανείς στις επιθυμίες του σημαίνει να εκτίθεται σε ρίσκα. Το management της νεοφιλελεύθερης επιχείρησης, εφαρμόζοντας τις γνωστές τεχνικές της διοίκησης μέσω στόχων, της αξιολόγησης και του αυτοελέγχου της απόδοσης, αξιοποιεί και καλλιεργεί και αξιοποιεί τα χαρακτηριστικά και τις δεξιότητες αυτές του σύγχρονου νεοφιλελεύθερου υποκειμένου, υποδαβλίζοντας την προσδοκία της επαγγελματικής και κοινωνικής του καταξίωσης μέσω των θετικών αξιολογήσεων που θα έχει στη δουλειά του. Παράλληλα, η ευθύνη για την επίτευξη όλων αυτών των στόχων ή όποια πιθανή αποτυχία βαραίνει αποκλειστικά το συγκεκριμένο άτομο. Και η τελευταία αυτή παρατήρηση μας παραπέμπει σε μια κρίσιμη διάσταση του νεοφιλελεύθερου management που σχετίζεται και πάλι με την επιθυμία. Πρόκειται για το στόχο της ολοκληρωτικής στράτευσης και συμμετοχής του ατόμου στην επαγγελματική του δραστηριότητα, που προέρχεται από μια εσωτερική επιθυμία που εμφυτεύεται σε αυτό, επιθυμία αυτοπραγμάτωσης μέσω της αφιέρωσής του στην επιχείρηση. Η επιθυμία αυτή που καταργεί την παραμικρή αίσθηση απόστασης μεταξύ του ατόμου και της επιχείρησης που το απασχολεί και στην οποία το άτομο δεν διανοείται ότι θα μπορούσε να αντισταθεί. Όπως παρατηρούν οι συγγραφείς πιο συγκεκριμένα, ένα τελευταίο απόσπασμα, οι νέες τεχνικές της επιχείρησης του εαυτού οδηγούν στην αποκορύφωση της αλωτρίωσης την ίδια στιγμή που ισχυρίζονται ότι εξαλείφουν κάθε συναίσθημα αλωτρίωσης. Η υπακοή στην προσωπική επιθυμία και στον άλλο, ο οποίος μιλά ψιθυριστά στο εσωτερικό του εαυτού, αποτελούν ένα και το αυτό πράγμα. Υπό αυτή την έννοια, το σύγχρονο management αποτελεί μια λακανική διακυβέρνηση. Η επιθυμία του υποκειμένου είναι η επιθυμία του άλλου. Και εμπροκειμένου είναι ιδανικά η επιθυμία της εξουσίας που εκπροσωπεί η σύγχρονη επιχείρηση. Κλείνοντας αυτή την παρουσίαση, θα ήθελα να πω ότι η όντως ζωφερή εικόνα του ανθρώπου της νεοφιλελεύθερης υποκειμενοποίησης, όπως αναλύεται στο βιβλίο που συζητάμε σήμερα, ωστόσο οι συγγραφείς δεν μένουν σε αυτή, αλλά αναζητούν τρόπους απεγκλωβισμού των κυριαρχούμενων από την καταδυνάστευση του νεοφιλελευθερισμού. Η χειραφέτηση αυτή, όπως λένε, δεν μπορεί να παρακάμψει την ανάγκη διαμόρφωσης μιας εναλλακτικής κουλτούρας και συνείδησης, για την οποία το κέντρο του ενδιαφέροντος του ατόμου δεν θα είναι το ατομικό του συμφέρον, αλλά τα ιδεώδη της συλλογικότητας, της αλληλεγγύης και της συλλογικής διαχείρισης των ούτως ή άλλως πεπερασμένων φυσικών, οικονομικών και κοινωνικών πόρων στη λογική μιας θεωρίας των κοινών. Σας ευχαριστώ. Θα δώσω το λόγο τώρα στον εξδεξιόν μου, Νίκο Κοχαράκη. Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου σε αυτή την εκδήλωση. Να πω ότι με τον Χρήστο μετά από 50 χρόνια καθόμαστε στο ίδιο θρανείο, δεδομένου ότι στο Βαρβάκιο μαζί καθόμαστε στο ίδιο θρανείο και σήμερα, φέτος μάλλον, κλείνουμε 50 χρόνια αποφοίτησης από το 1974. Σχετικά με το βιβλίο, πράγματι είναι ένα βιβλίο που βγήκε στα γαλλικά το 2009, μεταφράστηκε στα αγγλικά το 2015, γιατί όντως είναι ένα σημαντικό βιβλίο, και τώρα έρθει η σειρά να εμφανιστεί και στα ελληνικά. Δεν είναι ένα εύκολο βιβλίο, είναι μεγάλο
και επίσης είναι αρκετά πυκνό και στα νοήματα και στον τρόπο που γράφουν οι συγγραφείς, με κλασικό πανεπιστημιακό τρόπο, βρήθη υποσημειώσεων κλπ. Επίσης, παρόλο που είναι ένα βιβλίο που έχει να κάνει με πολιτική οικονομία, είναι μια πολιτική οικονομία όπως την αντιλαμβάνονται ένας φιλόσοφος και ένας κοινωνιολόγος. Έτσι. Και ουσιαστικά ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζουν το θέμα τους είναι εντελώς μέσα στο πλαίσιο του ερευνητικού project του Φουκώ. Δηλαδή, ουσιαστικά συνεχίζουν το έργο του Φουκώ. Ο Φουκώ το 1979 κάνει κάποιες διαλέξεις στο Collège de France, όπου ήταν καθηγητής της ιστορίας των ιδεών, όπου μία από αυτές μάλιστα έχει μεταφραστεί και στα ελληνικά, αναφέρεται στη γέννηση της βιοπολιτικής. Και είναι και πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι οι διαλέξεις αυτές ήταν το 1979, που σημαίνει ότι ο Φουκώ ήταν αρκετά, έτσι, πώς να το πει κανένας, διορατικός και διεισδυτικός να αντιληφθεί τη σημασία του φαινομένου του νεοφιλελευθερισμού ήδη όταν αυτός δεν είχε εκδηλωθεί μέσα από τη Reagan το Reagan και τη Thatcher. Άρα και βέβαια έφυγε και αρκετά νωρίς, δηλαδή στη δεκαετία του 80. Οι συγγραφείς λοιπόν συνεχίζουν ακριβώς το project του Φουκώ και το πώς κανένας διαχειρίζεται τον εαυτό του, πώς ο τρόπος με τον οποίο κυβερνά ένα σύστημα, μια εξουσία, είναι μέσα από το ίδιο το άτομο, μέσα από το σώμα του ίδιου του ατόμου, μέσα από αυτό που θα έλεγε ο Blake, the mind force manacles, δηλαδή τις χειροπέδες που σφυριλάτησε το ίδιο το μυαλό. Και ουσιαστικά ακολουθούν το Φουκώ στο να εντοπίσουν τη γέννηση του νεοφιλελευθερισμού σε ένα colloquium, σε ένα συνέδριο, το οποίο έγινε στο Παρίσι το 1938 και το έχει ονομαστεί Walter Lippmann colloquium, δηλαδή από έναν πολύ σημαντικό Αμερικανό δημοσιογράφο και δημόσιο διανοητή, τον Walter Lippmann, το οποίο όμως το είχαν οργανώσει πολύ μεγάλοι διανοούμενοι εκείνης της περίοδου, όπως ο Ζακ Ρίφ, ήταν ο Ρουζιέ και άλλοι οι οποίοι αργότερα ήταν σημαντικά άτομα στη διαμόρφωση του ορντολιμπεραλισμού. Αυτό που θέλανε να διερευνήσουν εκείνη την περίοδο ήταν ότι τη δεκαετία του 30 ο Μεσοπόλεμος ήταν από τις πιο φρικτές περιόδους στην ιστορία την κοινωνική. Δηλαδή όλες αυτές οι ιδέες για την αρμονία των συμφερόντων, την οικονομία που λειτουργεί θαυμάσια και καλά, η αρμονία οικονομική που έλεγε ο Μπαστιά, είχαν πάει περίπατο. Ήταν μια οικονομία η οποία είχε υπερπληθωρισμό, είχε μεγάλη ανεργία. Όποιος έχει διαβάσει τα σταφύλια της οργής του Στάνιμπεργκ και την Αμερική καταλαβαίνει τι εννοεί κανένας και αυτό το είχαν περάσει όλοι. Άρα λοιπόν αντιμετώπιζε μία κρίση το ίδιο το μοντέλο με το οποίο οι κυβερνώντες εξηγούσαν τα πράγματα, το μοντέλο του φιλελευθερισμού και της ελεύθερης αγοράς. Και το ερώτημα ήταν, φταίει το μοντέλο, φταίει η γενικότερη θεωρία ή κάπως πρέπει να την αλλάξουμε. Και εκεί γίνεται η διάκριση μεταξύ του παραδοσιακού παλαιού φιλελευθερισμού και αυτό που θέλουν να ονομάσουν, ένας από τους συμμετέχοντες, ο Ρίστοφ, το ονομάζει νέο φιλελευθερισμό. Και προσπαθούν να κάνουν τη διάκριση του παλαιού φιλελευθερισμού, κάνοντας και μάλιστα οι συγγραφείς ξεκινάνε από μία ανάλυση, μιλώντας μάλιστα ειδικά για τον Herbert Spencer, έναν ο οποίος ήταν ο εκλαϊκευτής μεταξύ των άλλων των θεωριών του Δαρβίνου και ο οποίος δημιούργησε αυτό που ονόμασε κάποιος άλλος κοινωνικό δαρβινισμό, λέγοντας ότι το πρόβλημα των παλαιών φιλελευθέρων ήταν ότι είχαν δώσει στην έννοια της αγοράς που λες fair, δηλαδή της ελευθερίας της οικονομικής δράσης, σε έναν νόμο φυσικό, ο οποίος έχει μυστικιστικά χαρακτηριστικά. Αυτό λοιπόν που θέλανε να πούνε αυτοί ήταν ότι όχι, το κράτος πρέπει να παρεμβαίνει. Αλλά πώς να παρεμβαίνει το κράτος? Δεν διαχωρίζουμε πλέον, όπως κάνουν οι παλαιότεροι, τη σφαίρα παρέμβασης του κράτους και τη σφαίρα παρέμβασης του ατόμου και του επιχειρηματικού δρόντος ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά ουσιαστικά πρέπει να φτιάξουμε εκείνο το νομικό πλαίσιο μέσα στο οποίο να μπορεί να λειτουργήσει όσο καλύτερα γίνεται η αγορά. Τώρα καταλαβαίνετε, το 1938 είναι πολύ δύσκολη περίοδος. Αυτό το project δεν προχώρησε παραπέρα. Και το μόνο που μπόρεσε να το συνεχίσει, και οι συγγραφείς δεν αναφέρουν πάρα πολλά γι' αυτό, αν και λένε κάποια πράγματα, είναι μια εταιρεία η οποία ιδρύθηκε στην Ελβετία το 1947
η λεγόμενη εταιρεία του Μον Πελερέν, όπου ήταν ο Πόπερ, ήταν ο Χάγεκ και όλοι αυτοί βγάλανε διάφορα Νόμπελ μεταξύ τους και θέλανε να χτυπήσουν τα δύο κακά της μοίρας τους, δηλαδή το μαρξισμό αφενός και τον κειντσιανισμό αφετέρου, και να λειτουργήσουν τις ιδεολογικές προϋποθέσεις για να λειτουργήσει μια μεταπολεμική Ευρώπη κάτω από το παλιό καθεστώς. Και ένα κομμάτι λοιπόν είναι αυτό, ένα κομμάτι συνεχίζεται το 1947 με την Mont Pelerin Society. Μάλιστα ο Πόπερ είχε γράψει και το περιβόητο βιβλίο «Η ανοιχτή κοινωνία και οι εχθροί της», και κάποιος αναφερόμενος στην εταιρεία του Mont Pelerin είχε πει «Η ανοιχτή εχθροί και η κοινωνία τους». Offene Feinde und ihre Gesellschaft. Και ένα άλλο κομμάτι το οποίο ανιχνεύουν οι συγγραφείς είναι σε αυτό που ονομάζουν ορντολιμπεραλισμό, δηλαδή από τον φιλελευθερισμό αφενός, αλλά από το ordnung, όρντο και στα λατινικά σημαίνει τάξης, δηλαδή ένας τρόπος με τον οποίο δημιουργείται και συγκροτείται μία τάξη μέσα στην οποία μπορεί να λειτουργήσει ο φιλελευθερισμός, και αυτό ήταν κυρίως το πνευματικό παιδί Γερμανών, όπως ήταν κυρίως ο Βάλτερ Όικεν, ο Βίλχεμ Ρέπκε και αρκετοί άλλοι, οι οποίοι όμως είχαν και το αυτί του Έρχαρτ, ο οποίος προσπαθούσε να εφαρμόσει αυτές τις τεχνικές, ουσιαστικά μιλώντας για μία νομισματική σταθερότητα, αλλά και παίρνοντας όλους εκείνους τους νόμους που ήταν απαραίτητοι για να λειτουργήσει η ελεύθερη αγορά. Για αυτούς δηλαδή το κράτος δεν είναι ότι δεν πρέπει να παρεμβαίνει, πρέπει να παρεμβαίνει, αλλά με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Και ο τρόπος αυτός είναι για να μπορέσει να λειτουργήσει το laissez-faire στην αγορά. Βέβαια, όπως καταλαβαίνετε αυτό, εκ των πραγμάτων είναι αντιφατικό, διότι δεν μπορείς να λες ότι να λειτουργήσει ελεύθερα, αλλά από την άλλη στιγμή εγώ βάζω τις κανόνες, αλλάζω τα goal post, σαν το παιχνίδι το curling που βάζεις μπροστά μια σκούπα να λιάνεις το που θα πάει η μπάλα, γιατί από τη στιγμή που το κάνεις αυτό αλλοιώνεται όλο το σύστημα. Άρα λοιπόν ένα κομμάτι είναι αυτό. Τώρα μεταξύ μας εγώ δεν είμαι πάρα πολύ βέβαιος ότι το γερμανικό μεταπολεμικό οικονομικό θαύμα, το Wirtschaftswunder που λένε οι Γερμανοί και είναι και περήφανοι με τα λεφτά του Μάρσαλ, ότι οφείλεται στον ορντολιμπεραλισμό. Γιατί όπως ξέρουμε από το βιβλίο του Σαποτό, «Ελεύθερος να υπακούς», ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των Γερμανών στελεχών, ιδιαίτερα στο management, ήταν παλιοί Ναζί. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, η γενική θεωρία που υπήρχε επί ναζισμού, ότι το κράτος είναι τα πάντα και οι νόμοι και όλα υποτάσσονται στη γενικότερη λογική του κράτους, ουσιαστικά ήταν ένα από τα κομμάτια που διαχειρίστηκαν την Γερμανία, αφού τους είχαν περάσει από τη βούρτσα του ξασπρίσματος οι Αμερικάνοι, οι οποίοι τους χρειαζόντουσαν ενάντια στους Σοβιετικούς για τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τώρα, αυτό που λένε αυτοί είναι ότι η συνέχεια του παλαιού φιλελευθερισμού, του Άνταμ Σμιθ, του Μπαστιά, του Κενέ, και συνεχίστηκε μετά στους νεοκλασικούς, κυρίως με τον Λεόν Βαλράς και τον Βιλφρέντο Παρέτο, είναι κάτι το οποίο δεν είναι τα βασικά χαρακτηριστικά του νεοφιλελευθερισμού. Η πραγματικότητα είναι, και να κάνω και εδώ μια κριτική, ότι στη σύγχρονη οικονομική επιστήμη, η οποία υπάρχει νεοκλασική κυριαρχία παντού και μάλιστα φροντίζουν να εξαλείψουν όποιον δεν σκέφτεται όπως αυτοί, εξακολουθούν και χρησιμοποιούν αυτά τα παλιά μοντέλα, δηλαδή του Βαλράς, του Παρέτο και όλων αυτών μέσα από κάτι μαθηματικοποιήσεις κλπ. Επιλέγουν όμως, και όχι άδικα, μια ξεχωριστή σχολή της κυρίαρχης θεωρίας, η οποία όμως δεν είναι αυτή η οποία έχει επικρατήσει, τη λογική του Φον Μίζες, του Λούντβιχ Φον Μίζες, αυστριακού φοβερού αντικομμουνιστή, και ο οποίος στην Αμερική αποτελεί ένα ίνδαλμα των νεοφιλελεύθερων κάθε είδους, και ο οποίος δεν συμφωνούσε με τη λογική του κράτους. Η παρέμβαση του κράτους για το Φον Μίζες είναι κακή, και ακόλουθα ήταν ο Χάικ. Αυτοί δεν θεωρούσαν τη λογική της οικονομικής αεροπίας, του equilibrium, ότι είναι βασικό. Δεν τους ένοιαζε. Θεωρούσαν δηλαδή ότι όλη η διαδικασία είναι δυναμική και ότι αυτό που έχει σημασία είναι η διαχείριση της γνώσης. Ποιας γνώσης? Όχι της επιστημονικής γνώσης, αλλά της γνώσης, για παράδειγμα, των τιμών, της γνώσης της τοπικής τεχνολογίας, της γνώσης της αγοράς. Γι' αυτό και για αυτούς ήταν πιο σημαντικό και πιο μεγάλη συνεισφορά είχαν στην κοινωνία και στην οικονομία οι επιχειρηματίες παρά οι ερευνητές, οι επιστήμονες, οι καθηγητές ή οποιοδήποτε άλλοι, διότι αυτοί ήταν που προωθούσαν την οικονομία. Και
στην πραγματικότητα, ξεκινώντας από μία λογική αυτής της γενικής δυναμικής, είχαν σταθεί πάλι στο Σουμπέτερ, ο οποίος το 1914 είχε γράψει το περιβόητο «Θεωρία της οικονομικής ανάπτυξης», όπου είχε θεοποιήσει τον επιχειρηματία Προμηθέα, αλλά αυτοί το πήγαν ακόμα παραπέρα. Λέγανε ότι ο καθένας στην καθημερινή του ζωή αυτό που κάνει είναι ένας μικρός επιχειρηματίας. Και ο Άνταμ Σμιθ έλεγε ότι ο καθένας κατά κάποιο τρόπο είναι ένας μικρός έμπορος, αλλά αυτοί το πήγανε 2 σκαλιά παραπάνω. Λέγανε δηλαδή ότι ό,τι και να κάνεις είσαι ένας επιχειρηματίας. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι όταν πηγαίνει κάποιος στην τουαλέτα, διαχειρίζεται τον πεπτικό του. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι ένας μάνατζερ σε αυτή τη διαδικασία. Αυτοί όμως το πήγανε σε ένα τέτοιο επίπεδο. Για να σας πω ένα ακόμα πιο γκροτέσκο, κατά τη διάρκεια των μνημονίων, η κυπριακή κυβέρνηση είχε βγάλει στόχο τι θα κάνει να το δώσει στους Τροικανούς, και ένα από τις δράσεις που έλεγε ήταν να διδάξουν επιχειρηματικότητα στους άνδρες της προεδρικής φουράς. Δηλαδή να έχεις τσολιάδες μάνατζερ κατά κάποιο τρόπο. Αυτή λοιπόν η υπερβολή στην οποία ο καθένας ό,τι και να κάνει είναι ένας επιχειρηματίας, άρα λοιπόν πρέπει να αναλαμβάνει το ρίσκο ότι θα αυτοπιθαρχείται επιμελούμενος στα του εαυτού του, ότι τα πάντα θα είναι μια μικρή επιχειρηματικότητα, είτε είσαι εργάτης, είτε είσαι επιχειρηματίας, είτε διευθύνεις μια επιχείρηση των 3 ατόμων ή των 100.000 ατόμων. Αυτή η επιχειρηματικότητα είναι αυτή στη βάση η ανάληψη του ρίσκου, και επίσης για να λειτουργήσει το management χρειάζεται να έχεις διαδικασίες αξιολόγησης, χρειάζεται να έχεις metrics, key performance indicators όπως τα λένε οι Αγγλοσάξονες manager, και άρα λοιπόν ο καθένας είναι ένας μικρός manager. Στη συνέχεια αυτό προχώρησε ακόμα παραπάνω, λέγοντας ότι και το ίδιο το δημόσιο θα πρέπει να λειτουργεί επιχειρηματικά. Και στις ίδιες τις επιχειρήσεις θα πρέπει τα τμήματα να λειτουργούν σαν να είναι αυτόνομα management, δηλαδή να έχεις το outsourcing που λέγανε και οι δημόσιοι υπάλληλοι να γίνουν και αυτοί managers, γιατί το δημόσιο είναι κακό, η αλληλεγγύη είναι κακιά, όλα αυτά τα πράγματα είναι κακιά. Και σε τελευταία ανάλυση και η δημοκρατία είναι κακιά, διότι δεν μπορείς να αφήσεις αυτούς τους πλεμπαίους να αποφασίσουν για το πώς θα λειτουργήσει η δημοκρατία τους. Θα πρέπει απλά να δημιουργήσεις εκείνες τις προϋποθέσεις μέσα από τις οποίες να λειτουργεί αυτό το σύστημα της απόλυτης επιχειρηματικότητας σε όλα τα επίπεδα. Στο προσωπικό επίπεδο, στο επίπεδο της επιχείρησης, στο επίπεδο των εργασιακών σχέσεων, στο επίπεδο του ίδιου του κράτους. Αλλά αυτό λοιπόν, γι' αυτό θεωρούν ότι υπάρχει μια μετατροπή της λογικής, της δράσης, όχι μόνο στο επίπεδο το ιδεολογικό, αλλά στο επίπεδο της αυτοδιαχείρισης των κυβερνομένων μέσα από μία νέα ιδεολογία. Και αυτό κατά την άποψή τους εξηγεί και γιατί ο νεοφιλελευθερισμός δεν, παρά το γεγονός ότι όλα έχουν πάει μαντάρα, έτσι, ουσιαστικά η διαχείριση μετά τον πόλεμο μετά το 80 ή στα μέσα της δεκαετίας του 70, που άρχισε αυτή η μεταστροφή, ιδιαίτερα μετά τα προβλήματα που είχε η διαχείριση της ζήτησης και το κεινσιανό μοντέλο και το στασιμοπληθωρισμό κλπ. Τα πράγματα δεν πήγανε καθόλου καλά, εκτός για κάποιους που πήγε πάρα πολύ καλά. Έχεις τη χρηματιστοκοποίηση, έχεις την απελευθέρωση του σύμπαντος κόσμου, έχεις τις αθρώες ιδιωτικοποίησεις, έχεις την καταβαράθρωση των εργασιακών σχέσεων, οι οποίες επαναρρυθμίστηκαν σε όφελος του κεφαλαίου. Όλα αυτά τα πράγματα γίνανε μέσα στο πλαίσιο μιας λογικής, η οποία δεν αποδέχεται ότι είναι λανθασμένη. Και ακριβώς επειδή έχει μπει βαθιά σε κάθε κομμάτι της ανθρώπινης δράσης, είναι και πάρα πολύ εύκολο και δύσκολο να την αποτινάξεις. Εμείς το βλέπουμε στα πανεπιστήμια, που έρχεται η Επιτροπή Αξιολόγησης και σου λέει γιατί δεν δίνεις στα νέα παιδιά που διδάσκουν τη δυνατότητα, αν δημοσιεύσουν 5 άρθρα, σε 3 περιοδικά, για να τους προωθήσεις. Γιατί δεν βάζεις key performance indicators, δηλαδή ειδικούς δείκτες, τους οποίους θα πρέπει να πιάσει το μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Λες και εμείς δεν κάνουμε άλλη δουλειά από το να κολλάμε τα μπρίκια του κάθε ηλίθιου, ο οποίος θέλει να μας επιβάλλει κανόνες τέτοιας επιχειρηματικότητας. Αλλά ακριβώς γι' αυτό είναι δύσκολο. Τώρα, οι συγγραφείς στην προσπάθειά τους ακριβώς να εφαρμόσουν τη λογική του Φουκώ και της κυβερνησιμότητας κλπ. Διατηρούν και μία έντονη αντιμαρξιστική στάση. Δηλαδή θεωρούν ότι ο μαρξισμός ήταν ανίκανος, δίνοντας προτεραιότητα κυρίως στη βάση
και θεωρώντας ότι είναι ανεξάρτητα από το επικοδόμημα ή μάλλον υπάρχει μια σχέση, αλλά ότι το επικοδόμημα δεν καθορίζει τη βάση. Εδώ πιστεύω ότι έχουν να κάνουν με μια καρικατούρα του μαρξισμού και σε τελευταία ανάλυση η πολιτική οικονομία δίνει πολύ περισσότερες λύσεις από όσοι οι ίδιοι θέλουν να παραδεχτούν ότι δίνει. Ότι από την άλλη μεριά, σε κάθε επίπεδο, δηλαδή μέσα στο εργασιακό προτσές, μέσα στη διαχείριση του κράτους, υπάρχουν τέτοια πράγματα, είναι πάρα πολύ σημαντικά, όπως επίσης και παρόλο που δέχονται ότι οι θεωρίες, για παράδειγμα, του Μίλτον Φρίντμαν, που είναι πάρα πολύ έντονη στην κριτική που κάνανε διάφορα από την αριστερά, θυμίζω το shock doctrine της Naomi Klein, ήταν ότι για να λειτουργήσει όλο αυτό το σύστημα χρειάζεται να υπάρχει ένας έντονος ιδεολογικός πόλεμος, που από το Πανεπιστήμιο του Σικάγο και σε άλλα κομμάτια στην Αγγλία το κάνανε ήδη από τις αρχές της δεκαετίας του 70 ή ακόμα και από τα τέλη της δεκαετίας του 60. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε να κάνουμε με μια πολύ σημαντική συζήτηση που μας βάζει αυτά τα ζητήματα, δηλαδή ποια είναι η σχέση μεταξύ δημόσιας και ιδιωτικής σφαίρας. Ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο, όπως λέει ο Colin Crouch, the strange non-death of neoliberalism, το παράξενος μη θάνατος του νεοφιλελευθερισμού. Και πιστεύω ότι δίνουν μία εξήγηση, αλλά ότι θα πρέπει να πας κάποιο βαθιά και ότι ένα σύστημα επικρατεί όχι μόνο μέσα από τις αδύρυτες, αν θέλετε, διαδικασίες των νόμων κίνησης του κεφαλαίου, αλλά πρέπει να λάβεις υπόψη σου και την νομική σφαίρα και γενικότερα κομμάτια του οικοδομήματος ή να πας ακόμα πιο βαθιά μέσα για να το εξηγήσεις αυτό, εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν έχουμε μια πάρα πολύ ωραία περιγραφή που έχει να κάνει με τα προτάγματα του κλασικού φιλελευθερισμού, τον τρόπο με τον οποίο ο νέο φιλελευθερισμός στα μέσα της δεκαετίας, προς το τέλος της δεκαετίας του 30, δημιουργήθηκε μέσα από το colloquium του Walter Lippmann, πώς επηρέασαν μετά αυτό τους στοχαστές του ορντολιμπεραλισμού στη Γερμανία, πώς ο ορντολιμπεραλισμός, και αυτό είναι ένα ξεχωριστό και πολύ ενδιαφέρον κεφάλαιο, βοήθησε στον καθορισμό της δημιουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που η οποία είναι στα χνάρια, γιατί την Ευρώπη τη φτιάξαν οι Γερμανοί, οι Γάλλοι, αλλά στην πραγματικότητα αυτός που έχει το πάνω χέρι είναι σαφώς, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, η Γερμανία. Και επίσης πώς μέσα από τις θεωρίες των Φον Μίζες και Χάιεκ, οι οποίες εφαρμόστηκαν όμως συνειδητά κατά την άποψή μου, και εδώ πιστεύω ότι δεν έχουν δίκιο όταν λένε ότι αυτό δεν το σχεδίασε κάποιος και ότι αυτό είναι θεωρία συνωμοσίας, γιατί ξέρουμε και από το Washington Consensus και από τον τρόπο που λειτουργούσε το IMF και το World Bank και η συνειδητό project που είχαν οι neocons μαζί με το Reagan και τη Thatcher κλπ, πώς αυτό το πράγμα φορέθηκε πάνω στο σβέρκο των λαών της Ιφιλίου. Παρά τα αυτά και παρά τις αντιρρήσεις μου πάνω σε αυτό, είναι ένα βιβλίο που πολλά έχει να κερδίσει κανένας διαβάζοντάς το. Εγώ κέρδισα πάρα πολλά και συνιστώ ενθέρμως να το διαβάσετε. Ευχαριστώ πολύ. Δεύτερο Νίκο, τον Νίκο Στραβελάκη. Ναι, περίπου από εκεί που σταμάτησε ο Νίκος θα ξεκινήσω. Και όντως και θα χρησιμοποιήσω και την παρατήρηση του Χρήστο προς το κεντρικό ερώτημα του βιβλίου. Ό,τι και αν πούμε για την ιστορία του νεοφιλελευθερισμού, η επικράτησή του οφείλεται σε ένα αντικειμενικό γεγονός το 80. Στην κατάρρευση του κεινζιανού μοντέλου. Το κεινζιανό μοντέλο τι έλεγε? Δεν μπορείς να έχεις και πληθωρισμό και ανεργία. Άμα ρίξεις την ανεργία, μπορεί να τσιμπήσει ο πληθωρισμός και αν περιορίσεις τον πληθωρισμό, ενδέχεται η ανεργία να ανέβει. Όχι ενδέχεται, η ανεργία θα ανέβει. Τη δεκαετία του 70, λοιπόν, εμφανίζεται ο στασιμοπληθωρισμός. Το κεινζιανό μοντέλο που κυριαρχούσε παντού, και αυτό είναι μια επιπλέον αντίρρησή μου με το βιβλίο, ότι ο νεοφιλελευθερισμός είναι μια τομή, όλα τα μεγάλα επιστημονικά παραδείγματα που κυριάρχησαν στην ιστορία των οικονομικών ήταν κοινός τόπος των απλών ανθρώπων. Και το κεινζιανό μοντέλο μεταξύ αυτών. Η μάνα μου, η γιαγιά μου ξέρανε ότι πουλάς, μειώνεις την ανεργία, α, ωραία, θα έχεις χαμηλές τιμές.
Θα έχεις υψηλές τιμές, συγγνώμη. Αυξάνεις την ανεργία, θα έχεις χαμηλές τιμές. Είσαι λοιπόν σε μια διαδικασία ρύθμισης. Και αυτό μάλιστα το ήξερε μεταξύ άλλων και ένας ακροδεξιότατος πολιτικός, ο Ρίτσαρντ Νίξον, ο οποίος στην ιστορική του ομιλία το 1971 για την κατάργηση του Bretton Woods έκλεισε την ομιλία του, όπου είπε ότι καταργώ το προσωρινά, καλά εντάξει και οριστικά συνέχεια, το σύστημα σταθερών οικονομιών του Bretton Woods που είχε κυριαρχήσει που ίσχυε μετά τον πόλεμο. We are going to fine-tune the economy. Θα ρυθμίσουμε την οικονομία. Έτσι έκλεισε την ομιλία του ο Νίξον. Λοιπόν, άρα αυτή είναι η απαρχή του νεοφιλελευθερισμού απέναντι σε ένα άλλο κυρίαρχο μοντέλο. Το ενδιαφέρον με τον νεοφιλελευθερισμό είναι ότι σαν οικονομικό μοντέλο είναι η απόλυτη νούλα, η απόλυτη αποτυχία. Δεν έχει επιτύχει πουθενά. Και το μεγάλο ερώτημα, το οποίο αναδύεται από το βιβλίο, είναι ότι αφού δεν έχει επιτύχει πουθενά, πώς κυριαρχεί ακόμα. Και για να γίνω και λίγο πιο συγκεκριμένος ως προς την αποτυχία του. Η πρώτη νούλα ήταν η δημοσιονομική τάξη, η οποία θα επέφερε ο νεοφιλελευθερισμός. Μπουρμπούτσα, αλλά τα μεγαλύτερα ελλείμματα στον προϋπολογισμό της Αμερικής γίνανε επί Ρίγκαν. Ο Ρίγκαν μείωσε τους φόρους και έστελε στο Θεό τις αμυντικές δαπάνες. Τα ελλείμματα φύγανε κατά πάνω, έτσι, και τότε επιστρατεύτηκε μία θεωρία από τον Ρόμπερτ Μπάρο, το λεγόμενο ρικαρδιανό ισοδύναμο, το οποίο είπε, ρε παιδιά, μη σκάτε τώρα και πάρα πολύ, θα αναπροσαρμοστούν οι αποταμιεύσεις στην έξαρση των ελλημάτων, δηλαδή στην έξαρση των δανεικών, και στο τέλος της ημέρας δεν έχει και μεγάλη σημασία, δεν έχει καμία σημασία αν χρηματοδοτείς τον προϋπολογισμό σου με φόρους ή με δάνεια. Καταλαβαίνετε το αποτέλεσμα, έτσι ξεκίνησε να συσσωρεύεται ένα τρομακτικό δημόσιο χρέος, το οποίο βγήκε από το ταβάνι μετά την κρίση του 2008 και αυτή τη στιγμή είναι στην πλάτη των κοινωνιών και των ανθρώπων σε ολόκληρο τον κόσμο. Το ρικαρδιανό ισοδύναμο λειτουργήσε και στη δεύτερη μεγάλη καινοτομία του νεοφιλελευθερισμού, που ήταν η κατάργηση των δασμών και απελευθέρωση του εμπορίου. Τι τους είπε, τα δημοσιονομικά ελλείμματα με τα εμπορικά ελλείμματα είναι απολύτως μεταξύ τους ασυσχέτιστα. Δεν έχει καμία σημασία αν έχεις ελλειμματικούς προϋπολογισμούς στο τι εμπορικές σχέσεις, τι εμπορικό ισοζύγιο ή ισοζύγιο συναλλαγών θα έχεις. Άρα καταργήστε τους δασμούς, απελευθερώστε το εμπόριο, πάμε σε μια παγκόσμια αγορά, σε έναν κόσμο παγκοσμιοποίησης. Αποτέλεσμα. Οι πλούσιες χώρες το 2003, διαβάζοντας ένα άρθρο ενός καθηγητή μου του Άννον Σέικ, είχαν κατακεφαλήν εισόδημα $30.000 περίπου, σε συνθήκες ισοδυναμίας αγοραστικής δύναμης. Οι αναπτυσσόμενες χώρες είχαν $1.000. Η περιβόητη σύγκληση των οικονομιών, η οποία ήταν ένα μεγάλο στίχημα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μας εγκατέλειψε. Δεν υπάρχει σύγκληση ανάμεσα στις οικονομίες του κόσμου. Ένας σημαντικός οικονομολόγος της ανισότητας, ο Μπράνκο Μιλάνοβιτς, το 2015 σε ένα βιβλίο του μέτρησε το συντελεστή Τζίνι για να μετρήσει την ανισότητα ανάμεσα στα εισοδήματα μεταξύ χωρών και βγήκε τιμή 0,68. Η μέγιστη τιμή του δείκτη είναι η μονάδα. Στη μονάδα σημαίνει ότι ένας άνθρωπος έχει όλο το εισόδημα. Και η τιμή που βρήκε ήταν 0,68. Έτσι. Αλλά και στο πεδίο της ανεργίας, γιατί ο νεοφιλελευθερισμός τι ήρθε και είπε, την ανεργία ποιος ρε παιδιά την εμποδίζει? Τα συνδικάτα, οι συλλογικές διαπραγματεύσεις, οι εργασιακές σχέσεις και όλα τα υπόλοιπα. Αν τα καταργήσουμε όλα αυτά, τότε θα πάμε στη νεοκλασική θεωρία της ανεργίας που λέει ότι ο μισθός είναι a market clearing price, είναι μια τιμή που καθαρίζει την αγορά, την προσφορά και τη ζήτηση. Έγινε τίποτα τέτοιο? Όχι. Το μόνο που έγινε είναι κάποιες εφάνταστες θεωρίες σαν του κυρίου Πισαρίδη, δεν ξέρω αν ήταν δικιά του και ιδέα, με τους ευζώνους, που μου την έθεσε υπόψη δηλαδή ο Νίκος πριν από κάποιο
πριν από 2-3 μέρες, δηλαδή σε ανύποπτο χρόνο, ότι και καλά ο κόσμος, λέει, καταναλώνει περισσότερη σχόλη, περισσότερη ρεστόνη, επειδή δεν τον ικανοποιούν οι μισθοί. Δηλαδή σου λέει ότι αντί να δουλεύω, πιο καλά να κάθομαι, γι' αυτό υπάρχει ανεργία. Πώς τη βγάζει, πώς την παλεύει αυτός ο άνθρωπος, ο Χριστός και η μάνα του. Λοιπόν, τέλος πάντων, μπουρμπούτσαλα και εκεί, αλλά συγχρόνως μαζί με αυτό τι είχαμε? Είχαμε μια τρομακτική έξαρση της ανισότητας. Τα 30 χρόνια του κεινσιανισμού, όπου ίσχυε αυτό που λεγόταν το παράδοξο του Κάλτορ, από τον Νίκολας Κάλτορ, τον οικονομολόγο του Κέιμπριτζ, ότι οι εργαζόμενοι παίρναν το σύνολο της αύξησης παραγωγικότητας της εργασίας, καταργήθηκε. Αυξήθηκαν τρομακτικά τα μερίδια των κερδών και κυρίως αυξήθηκαν τρομακτικά τα μερίδια του πλούτου και φτάσαμε σε εκείνο που λέει ότι το ανώτερο 1% της παγκόσμιας εισοδηματικής πυραμίδας, συζήτηση που κάνει ο Τομά Πικετή, ο Σάιζ, ο Ζουκμάν και πολλοί άλλοι, είναι μια τρομακτική εισοδηματική ανισότητα που χαρακτηρίζει τον νεοφιλελεύθερο κόσμο. Αυτή την ευημερία που πώς το λένε, που ευαγγελίζονταν, δεν ήρθε ποτέ. Το αντίθετο. Μάλιστα υπάρχουν και συγκλονιστικά στατιστικά στοιχεία πρόσφατα. Ο Άγκους Ντίτον, ο οικονομολόγος του Πρίνστον, όλοι αυτοί που μνημονεύω δεν είναι τίποτα αριστεροί, έτσι. Στην Ελλάδα δηλαδή Πασόκ με δυσκολία θα ψηφίσανε. Πώς το λένε, οι άνθρωποι αυτοί λένε ότι έχει πέσει και το προσδόκιμο ζωής των ανθρώπων που δεν έχουν πανεπιστημιακή μόρφωση στην Αμερική. Δηλαδή, οι άνθρωποι σήμερα στην Αμερική χωρίς πανεπιστημιακό δίπλωμα ζουν λιγότερα χρόνια από ό,τι ζούσαν πριν 30 χρόνια. Παρά την πρόοδο της επιστήμης και της ιατρικής όλο αυτό το μεσοδιάστημα. Όμως βέβαια για ένα χρονικό διάστημα αυτό κρύφτηκε πίσω από την τρομακτική αύξηση του ιδιωτικού χρέους μέσω του νεοφιλελευθερισμού. Είχαμε μια εκτόξευση του ιδιωτικού χρέους, μια συμπίεση των επιτοκίων και μια απελευθέρωση της λεβεράτζας. Να πούμε με πιο ακραίο φαινόμενο εκείνο με τα δάνεια μειωμένης εξασφάλισης, τα στεγαστικά δάνεια μειωμένης εξασφάλισης. Αυτή όλη τη χρηματιστικοποίηση του κεφαλαίου, η οποία βασίστηκε σε μια διατριβή που γράφτηκε τη δεκαετία του 70 στο Σικάγο από έναν Eugene Fama, που ονομάστηκε η υπόθεση των αποτελεσματικών αγορών. Η υπόθεση των αποτελεσματικών αγορών κοντολογής έλεγε ότι παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, όσα λεφτά και να έχετε, όσο έξυπνοι και αν είσαστε, οι βλάκες, ό,τι και να γίνετε με τη ζωή σας, ας πούμε, στο τέλος της ημέρας θα πάρετε την απόδοση της αγοράς. Οπότε μην στενοχωριέστε. Στην αγορά τη χρηματιστηριακή, στην αγορά των τίτλων, δεν υπάρχουν φούσκες. Οι αγορές είναι αυτορυθμιζόμενες. Το πιο αστείο άρθρο που έχω διαβάσει για τη θεωρία των αποτελεσματικών αγορών μιλάει για ένα φοιτητή, ο οποίος συναντά τον καθηγητή του στο finance σε κάποια από αυτά τα πανεπιστήμια τα αμερικάνικα με τον γκαζόν και τα ρέστα, και όπως περπατάνε μέσα στον γκαζόν, ο φοιτητής βλέπει κάτω $100 και λέει αμά Παναγία μου, βγάλαμε το φαΐ της εβδομάδας. Κάνει έτσι να το πιάσει και του λέει ο καθηγητής, αυτό μην το πιάνεις, δεν θα έπρεπε να είναι εκεί. Δεν υπάρχει αρμπιτράζ, μηδενικό αρμπιτράζ σε αυτόν τον κόσμο, τον νεοφιλελεύθερο. Όμως αυτό το πράγμα αποδείχτηκε ότι δεν ταιριάζει με τις χρονολογικές σειρές, με τα οικονομικά δεδομένα πολύ νωρίς, από το 1989. Από το 1989 και μετά το οικονομολογικό επάγγελμα στο σύνολό του γνώριζε ότι η υπόθεση των αποτελεσματικών αγορών δεν ισχύει. Και αυτό δεν ήταν πάλι κάποιο έργο ετερόδοξων περιθωριακών οικονομολόγων που γράφαν στο Cambridge Journal και εδώ και εκεί. Αυτό ήταν δουλειά του Ρόμπερτ Σίλερ, βραβείο Νόμπελ, και του Έντουαρτ Πρέσκοτ, επίσης βραβείο Νόμπελ. Ο Σίλερ έδειξε ότι οι τιμές των μετοχών μεταβάλλονται πολύ πιο έντονα από το να εξηγηθούν από τη μεταβολή των τιμών, από τη μεταβολή των μερισμάτων, και ο Πρέσκοτ έδειξε ότι η διαφορά των αποδόσεων ανάμεσα στα ομόλογα και τις μετοχές είναι τεράστια. Μάλιστα ονόμασε το άρθρο του The Equity Risk Premium a Puzzle. Το περιθώριο ρίσκου των μετοχών ανεξήγητο.
Αλλά παρόλα αυτά, παρόλο που όλα αυτά δημοσιευτήκαν στα περιοδικά, πήρανε Νόμπελ, εκείνο τούτο τ' άλλο, δεν ίδρωσε ταυτή κανενός. Οι αγορές συνέχισαν να απορριθμίζονται, συνέχισαν να λένε ότι αυτορυθμίζονται και στο τέλος του 2008 κατέρευσαν. Αλλά ακόμα και τότε που όλοι βγήκανε και είπανε «Αμά Παναγία μου, γλιτώσαμε, τουλάχιστον με τον νεοφιλελευθερισμό ησυχάσαμε». Ο νεοφιλελευθερισμός άντεξε. Για να σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, καταρχήν όλα τα μνημόνια έτσι ήταν καθαρά πονήματα που βασίζονταν στην νεοφιλελεύθερη λογική. Βασίζονταν στην εσωτερική υποτίμηση. Και το χειρότερο ποιο είναι, ότι παρόλο που βασίζονταν στην εσωτερική υποτίμηση, δηλαδή στη μείωση των μισθών, και οι μισθοί μειώθηκαν 40% στην Ελλάδα, παρόλο που βασίζονταν στο κλείσιμο των δημοσιονομικών ελλημάτων, και τα ελλείμματα σε μεγάλο βαθμό κλείσανε, παρόλο που πέσανε και 400 δισεκατομμύρια, το μεγαλύτερο ονομαστικό ποσό στην ιστορία μιας χώρας βοήθειας οικονομικής, η ελληνική οικονομία δεν ανέκαμψε. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη οικονομική αποτυχία όλων των εποχών. Έριξες 400 δις σε μια οικονομία με ΑΕΠ 192 και δεν το κατάλαβε καν. Αλλά ο νεοφιλελευθερισμός συνέχισε να δουλεύει. Και εκεί ακριβώς βρίσκεται η αξία, κατά τη γνώμη τη δικιά μου, αυτού του βιβλίου. Ότι αναγνωρίζει ότι είναι κάτι άλλο από ένα οικονομικό μοντέλο. Αναγνωρίζει ότι ο νεοφιλελευθερισμός στην πραγματικότητα είναι ένας τρόπος διακυβέρνησης. Είναι μια λογική διακυβέρνησης, η οποία λέει ότι ό,τι είναι καλό για την αγορά είναι καλό για όλους. Και αυτό μάλιστα το κάνει ακόμα και όταν υπάρχει αποτυχία αγοράς. Δηλαδή, αν πας σε έναν νεοκλασικό οικονομολόγο σήμερα και του πεις ποιες είναι οι αποτυχίες αγοράς, θα σου πει 1 το περιβάλλον, 2 η αγορά εργασίας και 3 η ανισότητα. Έτσι σχετικά τα 2 άλλα μεταξύ τους. Εκεί χρειάζεται η παρέμβαση του κράτους με κάποιους φόρους που θα είναι αναδενεμητικοί, που θα είναι έτσι, που θα είναι αλλιώς, θα είναι ο φόρος στον πλούτο που λέει ο Πικετί και πάει λέγοντας. Λοιπόν, ακόμα και έτσι καταφέρνουν τα όποια χρήματα ρίξουν για τη διόρθωση αυτής της ανισορροπίας, παραδείγματος χάρη δείτε το Ελλάδα 2 και τα λεφτά που πέφτουν για την λεγόμενη πράσινη μετάβαση. Κατά δεύτερο παράδειγμα δείτε το πρόγραμμα Ηρακλής, όπου κάνει το εξής αμίμητο: πέφτουν κρατικά λεφτά στα κοράκια και δεν πέφτουν σε αυτούς που έχουν τα σπίτια. Είναι δηλαδή να σε μαζεύουν αυτό με το ζουρλομανδία, και παρόλα τα αυτά αυτό περνάει. Γιατί σου λέει ότι αυτό είναι το σωστό, γιατί αν βάλω το κράτος μέσα δεν θα τα καταφέρω. Αυτή είναι η σωστή λογική και η λογική των ΣΔΙΤΕ, των συμπράξεων δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, που θα έρθουν να διορθώσουν τις αγκυλώσεις του κράτους από την ανάποδη πλευρά. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα παραμένουν πανίσχυρα, όπως παραμένει πανίσχυρο και το πακέτο σταθερότητας, πώς λέγεται αυτό, σύμφωνο σταθερότητας και ανάπτυξης, που έχει υπογράψει η Ευρωπαϊκή Ένωση, το οποίο στην πραγματικότητα τι είναι? Η αντιγραφή του προηγούμενου. Είναι σαν να μην πέρασε μια μέρα. 60% debt GDP, μέχρι 3% δημοσιονομικό έλλειμμα, και η αγορά θα κάνει τα υπόλοιπα. Μα ρε γίγαντα, η αγορά είναι που έκανε τα υπόλοιπα και σε έφερε εδώ που σε έφερε. Δηλαδή, άμα ξανακάνεις τα ίδια, πώς θα γίνει αυτό το πράγμα? Κάτι δηλαδή που φτάνει στο επίπεδο αυτό που έλεγε ο Αϊνστάιν, ότι το άχρονα της τρέλας είναι να προσπαθείς κάνοντας το ίδιο πράγμα να φέρεις διαφορετικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, αυτή είναι η τρέχουσα πραγματικότητα, και όμως ο νεοφιλελευθερισμός κρατάει. Και νομίζω ότι η δύναμή του βρίσκεται σε πολύ μεγάλο βαθμό σε αυτή την επικράτηση στα μυαλά των ανθρώπων. Και εδώ ακριβώς βρίσκεται και η διαφωνία μου με το βιβλίο. Αυτή η επικράτηση στα μυαλά των ανθρώπων της πολιτικής οικονομίας διαχρονικά έχει υπάρξει, ακόμη και της δεξιάς συντηρητικής πλευράς της πολιτικής οικονομίας,
έχει υπάρξει και είναι ένα διαχρονικό φαινόμενο. Διάβαζα ένα άρθρο του Φρόιντ του 1898 για σεξουαλικότητα και η αιτιολογία των νευρώσεων. Sexuality and the etiology of neurosis στην αγγλική μετάφραση. Εκεί πέρα ο Φρόιντ περιγράφει τον πανικό των αστών της εποχής του, της μεσαίας τάξης της εποχής του, για τις ανεξέλεγκτες γεννήσεις, οι οποίες τελικά θα οδηγούσαν στην καταστροφή της κοινωνίας μέσα από τον νόμο του Μάλθους, μέσα από τον νόμο του πληθυσμού. Ο νόμος του πληθυσμού του Μάλθους, μία από τις τις πιο αποτυχημένες θεωρίες στα οικονομικά, ήταν κυρίαρχος τόπος, ήταν κοινός τόπος στη διοργάνωση της ζωής ανθρώπων στις αρχές, στο τέλος του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα. Αυτή είναι η τεράστια δύναμη της πολιτικής οικονομίας. Άρα, με αυτή την έννοια, η διαφωνία μου με το βιβλίο, το οποίο παραθέτει με πανέμορφο τρόπο όλα αυτά που σας είπα μέχρι στιγμής και αυτά που είπαν και οι δύο προλαλήσαντες, το οποίο επίσης είναι τρομακτικά ενδιαφέρον, βρίσκεται στο ότι δεν αναγνωρίζει ότι για να νικήσεις τον νεοφιλελευθερισμό χρειάζεται ένα εναλλακτικό μοντέλο. Και θα τελειώσω λοιπόν με ένα παράδειγμα. Τη δεκαετία του 20 στη Σοβιετική Ένωση, το 1923, έγινε η λεγόμενη κρίση του ψαλιδιού. Οι τιμές των βιομηχανικών προϊόντων πήγανε στο Θεό, οι τιμές των αγροτικών προϊόντων πήγανε στα τάρταρα, κρύφτηκε η σοδιά και έπεσε πίνακα των γονέων. Η παραγωγή είχε καταρρεύσει λόγω του εμφυλίου πολέμου, οι μεταφορές, τα πάντα. Τότε κάναν τις δύο βασικές πολιτικές της νέας οικονομικής πολιτικής. Η μία ήταν η εφαρμογή ενός διπλού νομίσματος ανάμεσα στο 24 και στο 26, όπου υπήρχε ένα νόμισμα για τον προϋπολογισμό και ένα νόμισμα για το διεθνές εμπόριο, και με αυτόν τον τρόπο κράτησαν τον πληθωρισμό. Και το δεύτερο ήταν ο αγροτικός φόρος σε είδος. Αντί να ζητάνε φόρο σε λεφτά που ήταν worthless, που δεν είχαν καμιά αξία, να πούμε, ζήτησαν αγροτικό φόρο σε είδος. Και σταθεροποίησαν την οικονομία, οδηγώντας τη σε μία αύξηση της τάξης σε σταθερές τιμές, σε μία ανάκαμψη και ανάκτηση των προπολεμικών επιπέδων ΑΕΠ στη Ρωσία γύρω στο 1927 το τοποθετούν. Έτσι. 100 χρόνια και βάλε αργότερα, όχι 100, 70 χρόνια αργότερα, το 1990, όταν κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση, το κοινό νόμισμα όλων των Σοβιετικών Δημοκρατιών ήταν το ρούβλι. Σε μια μεγαλειώδη νεοφιλελεύθερη απόφαση του μετανοήσαντος στη συνέχεια Τζέφρι Σάξ και του περιβόητου σχεδίου για Βλίτς και Χάρβαρντ, η Ρωσία δεν αποδέχθηκε τα ρούβλια των υπόλοιπων δημοκρατιών, νομίζοντας ότι η εισρωή ρουβλίου από όλες τις δημοκρατίες θα τους οδηγούσε σε ένα τεράστιο πληθωρισμό. Παράλληλα προανήγγειλε αυξήσεις τιμών, με ιδιαίτερα των τιμών του ψωμιού, και φτάσαμε με αυτόν τον τρόπο τον πληθωρισμό στο 3.000%. Μέσα από αυτή την παραγωγική και οικονομική κατάρρευση προέκυψε η κάστα των ολιγαρχών που κυριαρχούν σε αυτή τη χώρα σήμερα σε συμμαχία με τον Πούτιν, και όλες οι μελέτες που προέρχονται από τη χώρα αυτή, όπως και διατριβές που συγκρίνουν αυτές τις επιδόσεις με τις επιδόσεις του 1920, όλοι συμφωνούν ότι αν δεν είχαν αυξηθεί οι τιμές του πετρελαίου μετά το 1996, η Ρωσία ακόμα σε αυτή την κατάσταση θα ήταν. Χωράφι θα έχει γίνει. Οπότε καταλήγουμε στο κεντρικό, κατά τη γνώμη μου, συμπέρασμα και την κεντρική συμβολή αυτού του βιβλίου. Όντως ο νεοφιλελευθερισμός είναι κάτι πολύ περισσότερο από ένα οικονομικό υπόδειγμα, για να το προσπεράσουμε έτσι. Από την άλλη μεριά όμως έχουμε και εμείς στα χέρια μας αναλυτικά εργαλεία που μπορούν να λύσουν την αντίφαση που εύστοχα λέει το βιβλίο ανάμεσα στην ελευθερία του ανθρώπου και τη διαχείριση των πραγμάτων. Δηλαδή στην πραγματικότητα να λύσουν αυτό που ο Μάρξ ονομάζει αλωτρίωση στον καπιταλισμό. Τις σχέσεις μεταξύ ανθρώπων που εμφανίζονται σαν σχέσεις μεταξύ πραγμάτων. Με αυτή τη σκοπιά νομίζω ότι το βιβλίο αυτό είναι πολύ χρήσιμο
για κριτικό διάβασμα, αλλά και για περαιτέρω μελέτη και συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και τον Νίκο το Στραβελάκη. Έχουμε ήδη 3 εισηγήσεις που πιστεύω ότι θα αποτελέσουν έτσι ένα καλό ερέθισμα για τη συζήτησή μας. Έχουμε περισσότερο, γύρω στη 1 ώρα νομίζω, θα έλεγα, διαθέσιμο χρόνο για ερωτήσεις και γενικότερα ανάπτυξη της συζήτησης. Οπότε, ποιος θα ήθελε να μιλήσει, να πάρει το λόγο, να υποβάλει ερωτήσεις. Ότι κατά τη διάρκεια από το 48 μέχρι το 68 που κυριαρχεί με το μέσο του Έρχαρντ ο ορδοφιλελευθερισμός στη Γερμανία, το οικονομικό θαύμα, αυτό κατάλαβα, έτσι, δεν οφείλεται στις πολιτικές που εφάρμοσε, γιατί επικεφαλής των μεγάλων επιχειρήσεων ήταν στελέχη που προερχόταν το προηγούμενο καθεστώς. Το κατάλαβα καλά. Αυτό που είπα ήταν ότι το βιομηχανικό θαύμα της Γερμανίας οφειλόταν σε πάρα πολλά πράγματα. Το ένα ήταν στην καταπληκτική βοήθεια της Αμερικής, η οποία την ήθελε να τη χρησιμοποιήσει σαν την αιχμή του δώρατος απέναντι στη Σοβιετία και στην Κομεκόν. Το δεύτερο είναι ότι ναι μεν υπήρχαν πάρα πολλοί ορντολιμπεραλιστές, αλλά από την άλλη μεριά οι βασικές δομές της οικονομίας ήταν στα χέρια ατόμων τα οποία είχαν εκπαιδευτεί σε μια θεωρία management η οποία ήταν κατεξοχήν ναζιστική. Έτσι. Βέβαια όλοι αλλάζουν έτσι, στη συνέχεια, δηλαδή, και το λέει και μάλιστα πολύ καλά το βιβλίο, ότι πάρα πολλές φορές υπήρχαν δημόσιοι υπάλληλοι οι οποίοι δουλεύανε παλιά, κλασικά και καλά. Ο Μπένθαμ, για παράδειγμα, έλεγε σαν πρόταση ότι πρέπει να υπάρχουν ορισμένα κουτιά που να μπορεί να μπαίνει μέσα το κοινό και να ρουφιανεύει, να βλέπει πώς βλέπουν οι δημόσιοι υπάλληλοι. Πολλοί λοιπόν από τους δημόσιους υπάλληλους αποφάσισαν και άλλαξαν και ήταν οι πρώτοι οι οποίοι αποδέχτηκαν την αξιολόγηση, τους key performance indicators κτλ. Αλλά η γνώμη μου είναι ότι είναι κάτι πιο πολύπλοκο. Και ένα άλλο κομμάτι που δεν το αναφέρει ο Φουκώ και δεν το αναφέρουν και αυτοί, είναι ότι στην πραγματικότητα κουρευτική μάθανε στο Κασίδη το κεφάλι, όπου ο Κασίδης, αν προκειμένου, ήταν οι δημοκρατίες της Λατινικής Αμερικής. Στη Λατινική Αμερική δηλαδή, όχι οι Χαϊεκιανοί και οι του Φον Μίζες, αλλά η σχολή του Σικάγο, μαζί με τη CIA και τους Αμερικάνους και κυρίως αυτούς που είχαν μεγάλα οικονομικά συμφέροντα στα πετρέλαια, στα μέταλλα και στα φρούτα, ήταν αυτοί οι οποίοι επιβάλλανε δικτατορίες για να εφαρμοστεί μια απόλυτη ελευθερία. Στην πραγματικότητα μπορεί να συναντήσει τον όρο νεοφιλελευθερισμός και πριν από το Ριστοφ, αλλά γύρισε στην δημόσια συζήτηση μέσα από τη Λατινική Αμερική. Εκεί ξανακούστηκε ο όρος νεοφιλελευθερισμός στα ισπανικά πλέον, για να ξαναγυρίσει και να χαρακτηρίσει τις πολιτικές του Ρέιγκαν και της Θάτσερ. Με αυτή την έννοια, ενώ ο ορντολιμπεραλισμός όντως ήταν στη Γερμανία και στην Ευρώπη, στην πραγματικότητα στον υπόλοιπο κόσμο ήταν περισσότερο της σχολής του Σικάγο, αυτό που αργότερα ονόμασε ο Williamson, the Washington Consensus, η συνένεση της Washington, που ακολούθησαν εκεί και η Διεθνής Τράπεζα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Άρα, ναι, σε κάποιο βαθμό είναι αυτό που λέω. Ότι και ο ναζισμός είχε μια διαφορετική λογική όμως. Ο ναζισμός έλεγε ότι δεν με νοιάζει το κράτος δικαίου. Αυτό που έχει σημασία είναι το συμφέρον της λαϊκής κοινότητας, της Volksgemeinschaft. Άρα λοιπόν όλοι, και οι νόμοι και οι δικαστές και οι ερμηνείες τους κλπ. Πρέπει να εξυπηρετούν τα πεπρωμένα της φυλής και του λαού. Έτσι. Και ναι. Ακριβώς πάνω σε αυτό. Ναι. Επειδή εδώ είναι το ενδιαφέρον. Ναι. Έχουμε το 32 τον Καρλ Σμιτ. Ναι. Πάει στο Ρώσο βιομηχάνους και λέει, παιδιά,
ελεύθερη οικονομία και ισχυρό κράτος. Έτσι. Υπάρχει μια συνέχεια λοιπόν ανάμεσα στην περίοδο εκείνη και στους ορτολίμπεραλς, οι οποίοι λένε σχεδόν το ίδιο πράγμα, απλώς δεν μπορούν να επικαλεστούν τον Σμιτ. Τον Σμιτ όμως τον επικαλείται ο Χάγεκ στο Σύνταγμα της Ελευθερίας, λέγοντας ότι ήταν από εκείνους τους τύπους που είχαν καταλάβει από τότε το πρόβλημα και είχαν προτείνει τη λύση. Το λέω γιατί όλες αυτές οι αλλαγές, αν ο Χάγεκ είναι με το Μίζες, με τους νέο και οι άλλοι είναι όρντο, και αν υπάρχει συνέχεια στη Γερμανία ή όχι, και αν ο Ρέπκε αγαπούσε τον Χάγεκ και τον είχε μαζί του στην Ελβετία. Θέλω να πω ότι είναι πολύ περίπλοκο το πράγμα και το πού θα τραβήξουμε τη γραμμή, έτσι. Γιατί, για παράδειγμα, όταν ο Κέινς γράφει στο Χάγεκ, συμφωνώ σε όλα όσα λες, αλλά πού τραβάς τη γραμμή? Ξεκινάει ο Χάγεκ να τραβάει τη γραμμή και να στήσει το μοντέλο. Με ποιους μιλάει όμως? Με τους Γερμανούς μιλάει. Δεν μιλάει με τον Φρίντμαν. Όχι. Δεν μιλάει με τον Μίζες, με τους Γερμανούς μιλάει. Θέλω να πω ότι έχουμε πάρα πολλά πράγματα για να δούμε πού ακριβώς πέφτουν οι γραμμές. Πάντως, ευχαριστώ, ήταν εξαιρετική. Αυτό που λέτε, για να το συνεχίσω, καταρχήν υπάρχει ένας πάρα πολύ ενδιαφέρον λόγος του Αδόλφου Χίτλερ προς τους βιομηχάνους, τον οποίο θα πρέπει να ξαναδούμε για να δούμε πώς ουσιαστικά ο χιτλερισμός, παρόλο που λέει ότι πάνω απ' όλα είναι το κράτος, και ποιοι είναι αυτοί που θησάβρισαν ονόματα που είναι ακόμη μαζί μας. Ο Κρουπ, ο Χούγκο Μπος, που έφτιαξε τις εξαιρετικές στολές της Γκεστάπο και των SS και τώρα φτιάχνει τα ωραία μοντελάκια. Ο Φερντινάν Πόρσε, που έφτιαχνε τα μεγάλα τάγκς και τώρα λέμε αχ, τι ωραία αυτοκίνητα. Σταραβαίο, κάθε Γερμανός και ένα αυτοκίνητο. Ναι, εκεί του κάνανε διάφορα κόλπα και δεν το πήρε ποτέ το Σκαραβαίο. Καλά, αυτό είναι άλλο. Αλλά αυτό είναι... Και επίσης η λογική του Καρλ Σμιτ, την οποία κάποια στιγμή από την αριστερά την ανακάλυψαν και τη λατρεύουν με έναν τρόπο ο οποίος είναι απαράδεκτος. Δηλαδή, εγώ την εντύπωση ότι ο ανακριτής, γιατί έχουν δημοσιευτεί και τα πρακτικά της ανάκρισης του Καρλ Σμιτ μετά την πτώση του χιτλερισμού, δεν θα πρέπει να τον αφήσει ελεύθερο, όπως αφήσαν και το Σπέρα, ας πούμε. Αλλά είναι πολύ πιο σύνθετο το ζήτημα, δηλαδή πώς η ναζιστική οικονομία, η οποία προσποιείται ότι είναι κορπαρατιστική, στην πραγματικότητα βασίζεται πάνω στους βιομήχανους με ανταγωνιστικές διαδικασίες κλπ. Για να φτιάξουν αυτή την καινούρια οικονομία. Ο Κέινς πραγματικά αυτό, επειδή τώρα τον Κέινς τον έχουν εντάξει στην αριστερά, ο Κέινς θεωρούσε ότι τα βιβλία τα μαρξιστικά απορρυπαίνουν τις προθήκες των βιβλιοπωλείων. Η Ρόμπινσον μας έλεγε ότι ο Κέινς διάβασε το Road to Serfdom, το δρόμο προς την δουλοπαρικία του Χάγεκ, με δάκρυα στα μάτια. Και υπάρχει και ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι στο Tract for Monetary Reform που λέει ότι όταν έχουμε να κάνουμε για reason of state, τα πάντα υπόκειται σε συζήτηση και ως εκ τούτου αν θα υπάρχει δουλεία, αν θα υπάρχει church establishment, αν θα υπάρχει οτιδήποτε άλλο, είναι υποσυζήτηση. Και αυτοί, λέει, οι οποίοι είναι οι απόλυτοι υποστηρικτές του συμβολέου, είναι οι πραγματικοί γονείς της Επανάστασης. Άρα λοιπόν βλέπουμε και στο Keynes τέτοιου είδους χαρακτηριστικά, γιατί ο Keynes στην πραγματικότητα έλεγε απλά ότι πρέπει να σώσει την αστική τάξη από τον εαυτό της. Δεν ήταν ποτέ Labourite ο Keynes. Ουσιαστικά δεν τους πήγαινε τους εργάτες. Ήταν ένας εστέτ του Bloomsbury Group που έλεγε ότι ο τραπεζίτης είναι κάποιος ο οποίος προτιμά να βουλιάξει με τον σωστό τρόπο παρά να κάνει κάτι και να σωθεί, το οποίο όμως δεν είναι σωστό. Άρα λοιπόν και ο Κέινς έχει κάποια τέτοια χαρακτηριστικά, τα οποία τώρα, επειδή τους θεωρούμε αριστερούριδους τους Κεινσιανούς, τους έχουμε εντάξει σε ένα έτσι ροζ σύννεφο διαφορετικό. Επίσης, ο Κεινσιανισμός του Νίξον που έλεγε «We are all Keynesians now» ήταν ένας μπάσταρδος κεινσιανισμός, τον οποίο είχαν προσπαθήσει οι νεοκλασικοί με το Hicks, το Mr. Keynes and the Classics, να φτιάξουν το περιβόητο neoclassical σύνθεση, την νεοκλασική σύνθεση, όπου πήραν τον Keynes, το γυρίσανε στα δικά του κομμάτια και λέγανε ότι μπορούμε να έχουμε ισορροπίες, οι οποίες να μην έχουν ανεργία και ενδεχομένως και όχι πληθωρισμό, μετά δημιουργήθηκε αυτό το ζήτημα, εάν υπάρχει η σωστή διαχείριση της ζήτησης, ιδιαίτερα της ζήτησης από την πλευρά του κράτους. Τώρα, η ζήτηση που θα μας αφήσει η αγορά να λειτουργήσουμε είναι αυτό που έλεγε ο Άνταμ Σμιθ effectual demand. Είναι ενεργό ζήτηση.
Με την έννοια λέει ότι ένας φτωχός μπορεί να θέλει να έχει ένα αμάξι με 6 άλογα και μπορεί στην πραγματικότητα και να το χρειάζεται. Αλλά η ζήτησή του αυτή δεν είναι ενεργή. Δηλαδή, οι λαϊκές ανάγκες δεν μπορούν να καθοριστούν από την αγορά. Γιατί τα χαρτιά είναι μοιρασμένα με διαφορετικό τρόπο από την αρχή. Άρα λοιπόν πρέπει να ξεκινήσεις όχι από το να αφήσεις την αγορά να λειτουργήσει, αλλά πώς πρέπει να προϋπάρχει η δικαιοσύνη. Οι νεοκλασικοί τι λένε, θεωρητικά θα μπορούσαμε να επιτύχουμε το παρέτο άριστο εάν γινόταν μια αναδιανομή μέσω μεταβιβαστικών πληρωμών, οι οποίες όμως ποτέ δεν γίνονται. Άρα λοιπόν σου λέει, τώρα μπορεί να τα κάνουμε όλα αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό σταματάνε οι εργασιακές σχέσεις, σταματάνε προοδευτική φορολογία, σταματάνε οτιδήποτε, ιδιωτικοποιούν το σύμπαν. Υπάρχουν ορισμένοι που λέγανε ότι ακόμα και η αστυνομία θα πρέπει να γίνεται μέσα από διαγωνιστική διαδικασία. Θα είναι η Pinkerton από τη μια, ξέρω εγώ, η Μπάτσι ΑΕ από την άλλη και όποιος δώσει την καλύτερη τιμή και το κατάλληλο SLA, Service Level Agreement, θα πάρει τη δουλειά. Okay. Ωραία. Επόμενη ερώτηση, τοποθέτηση, προβληματισμός, ο Πέτρος. Καλησπέρα. Έχω την εντύπωση ότι ο Φουκώ, γράφοντας τη βιοπολιτική, παραδέχτηκε ότι έχουμε να κάνουμε με ένα τέλειο σύστημα διακυβέρνησης του νεοφιλελευθερισμού, και το οποίο δεν έχει και αντίπαλο. Δηλαδή δεν θεωρούσε ότι το πρότυπο της Σοβιετικής Ένωσης ήταν κάτι το οποίο μπορούσε να σταθεί στην αποτελεσματικότητα του. Αυτό το γράφει μέσα στο βιβλίο του. Άρα είχε γοητευτεί, να το πούμε έτσι, από την αποτελεσματικότητα του φιλελευθερισμού, και εκείνα τα χρόνια μάλιστα τον γοήτευσε και κάτι άλλο, ένα εξίσου αποτελεσματικό σύστημα που το είδε στην επανάσταση του Χομεϊνί στο Ιράν. Και έκανε αρκετά ταξίδια ο Φουκώ ο ίδιος στο Ιράν και μιλούσε με διθυράμβους για τον Χομεϊνί και το πώς είχε συγκεντρώσει, με πόσο αποτελεσματικό τρόπο είχε αντιπαλέψει, ας πούμε, την εξουσία του Σάχη που τα είχε. Νομίζω λοιπόν ότι προκύπτει η θεωρία της βιοπολιτικής και η αναφορά στον ορντοφιλελευθερισμό αφού έχει ξεπεράσει ο Φουκώ το μοντέλο της μικροφυσικής εξουσίας, που τα παλιότερα χρόνια, δηλαδή, ο Φουκώ έλεγε ότι κάθε εξουσία στο επίπεδο της μικροκλίμακας δημιουργεί, με έναν περίεργο τρόπο, δημιουργεί και την αντίσταση στην εξουσία. Και είδε ότι αυτό το σχήμα ήταν λίγο μηχανικό και το αντικατέστησε με τη βιοπολιτική, όπου παραδέχει ότι ο νεοφιλελευθερισμός είναι κάτι πολύ ισχυρό και η εξουσία αυτή δεν βρίσκει αντίπαλο στο επίπεδο της μικροκλίμακας ή της μεγάλης κλίμακας και υπερισχύει. Έχω αυτή την εντύπωση, δεν ξέρω αν ευσταθεί, αλλά δεν έχω διαβάσει το βιβλίο, αλλά είναι στα υπόψη, αλλά από το συγκείμενο καταλαβαίνω αυτό. Τώρα, όσον αφορά τα επόμενα, θεωρώ ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση σε μεγάλο βαθμό λειτουργεί ορντοφιλελεύθερα. Δηλαδή, όχι σε απόλυτο βαθμό, αλλά λειτουργεί. Ας πούμε, ένα παράδειγμα ορντοφιλελεύθερης λογικής είναι το ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση λειτουργεί με ήπιο δίκαιο. Δηλαδή, πώς να σας το πω, δεν έχει νόμους, έχει κανονισμούς. Δηλαδή, απλά πράγματα, δεν είναι νομικά, δεν είναι ένας νόμος με άρθρα κλπ. Χρησιμοποιεί και λειτουργεί με συνθήκες και κανονισμούς. Οι κανονισμοί εκφράζουν τις συνθήκες. Είναι απλά εργαλεία, δηλαδή. Και όταν, ας πούμε, κάποιο κράτος μέλος ξεφεύγει των στόχων των δημοσιονομικών, δεν τα τιμωρεί με σκληρό δίκαιο, τα τιμωρεί με ήπιο δίκαιο. Δηλαδή, κόβει τις χρηματοδοτήσεις. Δεν κάνει αυτό που έκανε ο
ο Κίσιγκερ που λέει να κάνουμε την οικονομία να ουρλιάξει, αυτό το εφάρμοσε για πρώτη φορά με τα μνημόνια. Δηλαδή, άλλαξε μοντέλο. Τα μνημόνια ξεκινάνε με βάση τον ορδοφιλελευθερισμό, αλλά χρησιμοποιούν και αμερικάνικα, την αμερικάνικη κυβερνητικότητα, το πω έτσι. Δηλαδή, το να κάνω την οικονομία είναι... Τα μνημόνια, νομίζω, είναι ένας συνδυασμός ήπιου δικαίου ορδοφιλελεύθερης λογικής μαζί με σκληρές επιβολές αμερικάνικου τύπου που επιχειρούν να επαναρρυθμίσουν την οικονομία, όχι απλά να την κανονικοποιήσουν μέσα από κανονισμού. Παράδειγμα, στα μνημόνια δεν εφαρμόσανε μόνο την εσωτερική υποτίμηση, που σωστά αναφέρθηκε, εφαρμόσαν ακόμα τη ρύθμιση στις τιμές των φαρμάκων. Ακόμα και εκεί επιχειρήσανε τουλάχιστον, έτσι. Άρα, λοιπόν, τα μνημόνια είναι ένα μείγμα, νομίζω, σκληρής εφαρμογής νεοφιλελεύθερης πολιτικής επιβολής και ορδοφιλελεύθερης ήπιας λογικής του να χρησιμοποιώ το κράτος ως market police, δηλαδή να ρυθμίζω την... Και ένα τρίτο που θέλω να πω είναι ότι τελικά η ορδοφιλελεύθερη ή, ας πούμε έτσι, η νεοφιλελεύθερη λογική συγκροτεί τους αστούς σε τάξη. Δηλαδή, η όλη λογική το ότι τα άτομα υπερισχύουν και όλα αυτά δεν χωράει μέσα την αναγκαιότητα, ακόμα και η αστική τάξη να λειτουργεί με συλλογικές μορφές. Άρα, λοιπόν, είναι απαραίτητος για τους αστούς, ας το πούμε έτσι, το καπιταλιστικό σύστημα, μια λογική, ας πούμε, νεοφιλελεύθερη, χωρίς κρατική παρουσία, χωρίς κρατική ρύθμιση, οι αστεί δεν συγκροτούνται σε τάξη, που όλοι ξέρουμε από τις μαρξιστικές, ας το πούμε έτσι, αναφορές μας, ότι η αστική τάξη είναι η κατεξοχήν τάξη στον καπιταλισμό. Και ότι αυτά κατά την άποψή μου. Ναι, ας υποθούν και άλλα πράγματα. Ναι. Ο Γιώργος, απλά με αφορμή, νομίζω, το τελευταίο που είπε για το αν με τον ελευθερισμό, κατά τη γνώμη μου, μάλλον ο νεοελευθερισμός δεν συγκροτεί τους αστούς ως τάξη, όλη την κοινωνία τη συγκροτεί ως αστική τάξη. Το λέω έτσι κάπως σχηματικά. Και εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα, ας πούμε, με πώς βλέπουμε την ταξική πάλι, πώς οργανώνουν ταξικές συμμαχίες και πώς έχει να κάνει το σύστημα, ο νεοφιλελευθερισμός ως σύστημα διακυβέρνησης. Και εκεί θα έλεγα, δηλαδή υπάρχει και μία εξέλιξη του καπιταλισμού και μία εξέλιξη του κράτους, έτσι, μαζί με αυτή, που έρχεται να κουμπώσει σαν σύστημα διακυβέρνησης ο ελευθερισμός. Δεν είναι το ίδιο το κράτος, έτσι. Με την ίδια έννοια δεν είναι και οι ίδιες και οι λειτουργίες τους. Γιατί ως προς το βασικό ζήτημα θα έλεγα, ότι το κράτος είναι ο βασικός οργανωτής των κοινωνικών συμμαχιών, έτσι. Απλά έχει αλλάξει και αυτό το στοιχείο. Και αυτό το λέω έτσι πολύ περιγραφικά, είναι το θέμα της ατομικής διαπραγμάτευσης του κράτους με τον πολίτη. Να το πω έτσι κάπως σχηματικά. Δεν διαμεσολαβείται πλέον από τα κοινωνικά συμβόλαια, από τους θεσμούς, ούτε και σε πολύ μεγάλο βαθμό από το πολιτικό σύστημα. Τα λέω πολύ σχηματικά γιατί θα την απόψη μου έτσι, κάπως σχηματικά και κάπως τραβηγμένη για να την κάνω κατανοητή. Αυτή είναι ένας τρόπος παρέμβασης στην ίδια την ταξική πάλι, έτσι, και στο πόσο οργανώνεται η συνένεση κτλ. Αλλά έχει και αποτελέσματα στη συγκρότηση των ίδιων των κοινωνικών υποκειμένων. Αυτό είναι το βιβλίο. Ναι, ακριβώς αυτό, αλλάζουν τα υποκείμενα. Ναι. Πια. Ακόμα και δηλαδή εσάγεται, να το πω πολύ σχηματικά, ο καπιταλιστικός ανταγωνισμός στους από κάτω, στον χώρο της εργασίας. Αυτό είναι το βασικό, αυτό που λέτε τώρα, είναι το βασικό επιχείρημα του βιβλίου. Ναι, αυτό λέω ότι υπάρχει και μια
και εκεί τα ζητήματα είναι πώς οργανώνονται οι κοινωνικές συμμαχίες, αν μπορούν να οργανωθούν κοινωνικές συμμαχίες σε τέτοιο περιβάλλον. Ναι. Και αυτό είναι το κρίσιμο με τα παλιά εργαλεία, ας πούμε, να το πω έτσι, του μαρξισμού του 70, γιατί του 80 δεν έχει προχωρήσει και πολύ στις αναλύσεις για το κράτος, για όλα αυτά τα ζητήματα. Εκεί υπάρχει ένα μεγάλο κενό, το οποίο δεν έχει καλυφθεί. Είναι σαν μια μαύρη τρύπα αυτό το πράγμα. Ναι. Που αυτού του τύπου οι προσεγγίσεις και αναλύσεις είναι απαραίτητες για να περιγράψουν τους υλικούς όρους και τις πρακτικές πάνω στις οποίες έρχεται και κάθεται αυτή η κυβερνητικότητα. Να δοκιμάσουμε να πούμε δύο πράγματα γι' αυτό. Καταρχήν ήταν πολύ ενδιαφέρουσες όλες οι ερωτήσεις. Η αλήθεια είναι ότι και το Φουκώ και το Χομεϊνί, και εγώ δεν κατάλαβα ποτέ τη σαγίνη την οποία είχε το Ισλαμικό καθεστώς των πρώτων ετών του Χομεϊνί και στους Γάλλους διανοούμενους και σε κομμάτια της αριστεράς. Θυμάμαι για παράδειγμα το γήπεδο του Sporting δεκαετία του 80, που ήταν ο Σαντέχ Κοψαντέχ, το Υπουργός Εξωτερικών τότε της κυβέρνησης Χομεϊνί, τον οποίο εκτελέσαν αργότερα οι αυτοί, με τον Αντρέα το Λεντάκη το Μακαρίτη να κάνει την μετάφραση και να είναι τα παιδιά του ΕΚΕ και του ΕΣΑΣΠΕ να φωνάζουν «Πες τα όλα Λεντάκη», θεωρώντας δηλαδή ότι δεν αντιπροσώπευε σωστά. Έχω την εντύπωση ότι ο Φουκώ κάποια στιγμή μέσα στη λογική αυτή της βιοπολιτικής και του αυτοδιαχείρισης στο μικρό επίπεδο γοητευόταν από τέτοιες πρακτικές τις οποίες θεωρούσε ότι είναι απειρόβλητες. Στην πραγματικότητα, όπως έχει δείξει η ιστορία, όλα είναι μια χαρά μέχρι που δεν είναι. Έτσι. Δηλαδή, ξαφνικά μια κοινωνία μπορεί να βρεθεί σε ένα καζάνι που βράζει και αυτό ξαφνικά να την αχτεί. Βέβαια, όπως επισημαίνουν ο Νταρντό και ο Λαβάλ, ο νεοφιλελευθερισμός έχει το ενδιαφέρον ότι μπορεί ο ίδιος να είναι ανεξάρτητος από την ιδεολογία που επικρατεί. Δηλαδή μπορεί να έχει μια ιδεολογία η οποία να είναι νεοκονσέρβατιβ, να είναι ακροδεξιά, να είναι θρησκόληπτη, να είναι εθνικιστική, να είναι ό,τι γουστάρεις, και από την άλλη μεριά η βάση του κράτους από μόνη της να είναι νεοφιλελεύθερη. Τώρα, ο ντολιμπεραλισμός των μνημονίων και είναι ένα ζήτημα, δηλαδή καταρχήν το πρώτο πράγμα που γινόταν ήταν ότι η ελληνική κυβέρνηση έχασε εντελώς τον έλεγχο της οικονομίας και σε μικρότερο βαθμό της κοινωνίας. Το δεύτερο χαρακτηριστικό ήταν ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό όλα αυτά τα λόγια ήταν λίγο ψέματα, δηλαδή μπορεί να θέλανε απελευθέρωση του σύμπαντος κόσμου. Παράδειγμα, θέλανε απελευθέρωση για το γάλα, δηλαδή να μην μπορώ να λέω φρέσκο γάλα ότι είναι κάτω από συγκεκριμένες μέρες. Αυτό δεν το κάνανε αναγκαστικά για τη φιλελευθεροποίηση, αλλά επειδή θέλουν να μπουν οι Γερμανοί και οι Ολλανδοί, οι οποίοι είχαν μια απόσταση να έρθει το γάλα από τη Γερμανία και την Ολλανδία, αντί να έχει αρμέξει στην Αγελάδα χτες, ας πούμε, και να έδινε ένα προνόμιο. Αλλά θέλανε να απελευθερώσουν τα πάντα, το επάγγελμα του ιχθυολόγου, για παράδειγμα. Θέλανε να σταματήσουν τα nuisance taxes για να μην υπάρχει εμπόδιο το χώρο χαρτοσύμου, το μη συνταγογραφούμενα φάρμακα. Η μη δημοσίευση των ισολογισμών σε εφημερίδες. Ναι, δηλαδή οτιδήποτε υπήρχε τα κυνηγούσανε. Εν τω μεταξύ πηγαίνανε διάφοροι ρουφιάνοι από την Τρόικα εσωτερικού και τους λέγανε διάφορα. Αυτοί επειδή δεν ξέρανε τι γινόταν, πηγαίνανε και τα τρώγανε. Και είχαν και ένα κομμάτι να ευχαριστήσουν τους εαυτούς τους, δηλαδή να μπαίνουν με μοτοσυκλέτες μέσα. Αλλά στην πραγματικότητα θέλανε να δείξουν ότι αυτοί έχουν και το μαχαίρι και το πεπόνι να σε πατήσουν απελευθερώνοντας το σύμπαν. Σε οποιαδήποτε άλλη χώρα αυτό δεν ίσχυε. Δηλαδή, ας πούμε, τους λέγαμε ότι, παιδιά, εργασιακές σχέσεις να εφαρμόσουμε. Λέω, δεν είναι χάλια το ελληνικό εργασιακό το σύστημα. Να εφαρμόσουν ένα σύστημα μιας μείζωνος χώρας. Θέλετε Αγγλίας, Γαλλίας, Ιταλίας, Γερμανίας. Όχι, λέει, γιατί οι δικοί σας νοιάζονται πολύ για το μισθό. Γιατί θες να νοιάζονται, μεγάλε, δηλαδή, για τη μουντρίτσα στο γραφείο του διευθυντή. Έτσι. Λοιπόν, άρα λοιπόν είχες και ένα άλλο που γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι αυτή η προσποίηση
ότι τα πάντα λειτουργούν με όρους αγοράς. Κατασκευάζουν λοιπόν ένα πράγμα που κάποτε ο Ρολάν Μπάρτ περιέγραφε ότι έχω ένα ψάρι, το ξεκοκαλίζω, του βάζω αθηναϊκή μαγιονέζα και το βάζω στο πιάτο με σχήμα ψαριού. Αυτό ναι μεν έχει σχήμα ψαριού, με προκειμένου αγοράς, αλλά δεν κολυμπάει. Έτσι, το ονομάζω γιατί θέλω να κάνω μια ειδική διαχείριση μέσα από εκεί. Το δε κράτος κάνει ό,τι γουστάρει, στην συγκεκριμένη περίπτωση παρεμβαίνει προς όφελος συγκεκριμένων συμφερόντων. Τώρα, κατά πόσον η αστική τάξη συγκροτείται μέσα από τον εφηλευθερισμό των μνημονίων, το να προσποιήσει ότι ο καθένας είναι ένας μικρός επιχειρηματίας, έτσι, είναι σαν να λες, φίλε, όλοι οι ίδιοι είμαστε, λαός και κολονάκι, δεν είναι θέμα, είναι μια χαρά. Στην πραγματικότητα όμως όλοι ξέρουν ότι η δύναμη είναι εντελώς ασύμμετρη. Δεν μπορεί να βάλεις τον Περιστέρη, τον Μυτιληναίο, τον Λάζη, τον Βαρδινογιάννη και τον Αλαφούζο στην ίδια λογική που θα βάλεις τον ιδιοκτήτη του διπλανού σου μπακάλικου ή τον εργάτη που δουλεύει στο μπακάλικο το συγκεκριμένο. Αυτό λοιπόν είναι μια προσποίηση που προσπαθούν να περάσουν σε όλους αυτή την ιδεολογία. Υπήρχε κάποτε πριν από όλα αυτά το 1954 ένα πολύ ωραίο βιβλίο του Reinhard Bendix που λεγόταν Work and Authority in Industry. Αυτός λοιπόν τι προσπαθούσε να κάνει, κοινωνιολόγος μεγάλος, τους καλύτερους Αμερικάνους κοινωνιολόγους, να δείξει ότι η λογική της διαχείρισης και στο επίπεδο του εργοστασίου και της υποταγής της εργασίας στο κεφάλαιο, βεμπεριανός, έτσι, όχι μαρξιστής, πεζόταν και σε ένα κομμάτι μέσα από την ιδεολογία που παίρναγε στον κόσμο. Αυτό δηλαδή που ούτε τα κίνητρα μπορούν να σου εκμεύσουν, ούτε οι τιμωρίες μπορεί να σε κάνουν να το πετύχεις, γίνεται μόνο εάν υπάρχει μια ιδεολογία την οποία να ενστερνιστούν οι κυβερνόμενοι. Δηλαδή, όταν ακούμε τις διάφορες ανοησίες στην Ελλάδα, δαιμονοποιείται η επιχειρηματικότητα, είναι το τελευταίο σοβιετικό κράτος. Όταν ακούς κάποιον, καταλαβαίνεις ότι έχει να κάνει με δεξιό ηλίθιο. Αλλά στην πραγματικότητα είναι η βασική λογική η οποία θέλει να περάσει. Και αυτό υπάρχει τώρα. Η συγκρότηση της τάξης του κράτους, γυρνάμε Πουλατζά, Μίλιμπαντ, τις παλιές θεωρίες του 70 και τις διαμάχες που υπήρχαν, διαφοροποιείται αυτό με το κράτος μέσα από τον εφηλευθερισμό. Πιθανόν σε κάποια κομμάτια να διαφοροποιείται. Είναι το κράτος η συλλογική έκφραση της αστικής τάξης. Συγκροτείται η αστική τάξη σαν τάξη καθεαυτήν με λουκατσιανούς όρους ή όχι. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά ζητήματα. Βέβαια, κανένα βιβλίο εκτός από πολύ λίγα τη βίβλο για τους χριστιανούς, το κεφάλαιο για τους μαρξιστές, μπορεί να σου λύσουν όλα τα προβλήματα. Υπήρχε περίπτωση ο Φουκώ, μιλώντας στο Collège de France, να πίστευε ότι το 2008 ο καπιταλισμός θα κατέρεε. Εγώ πάντως θα ψήφιζα ότι δεν το πίστευε. Όμως 40 χρόνια πριν από την προηγούμενη μεγάλη καπιταλιστική κρίση, ο καπιταλισμός κατέρευσε. Δεν έγινε τίποτα απολύτως συνταρακτικό. Μάλιστα όλα τα συνταρακτικά ήταν υπέρ του καπιταλισμού. Και αυτή η κατάρρευση του καπιταλισμού, για να πούμε για τη δύναμη της ταξικής πάλης, η πρώτη κίνηση που δημιούργησε είναι ότι τουλάχιστον στη μεγάλη πλειοψηφία των χωρών όπου υπήρχε αριστερά με σοσιαλιστική παράδοση, η πλειοψηφία των φτωχών, η πλειοψηφία της εργατικής τάξης γύρισε με την αριστερά. Ενώ σε προηγούμενες ιστορικές φάσεις της είχε γυρίσει στη βλάβη της αριστεράς. Έτσι, το ότι η αριστερά δεν μπόρεσε να την εκπροσωπήσει δεν είναι πρόβλημα της ταξικής πάλης, είναι πρόβλημα της αριστεράς. Δεν θα τα ταυτίσουμε όλα μεταξύ τους. Άρα, η άποψη δικιά μου ποια είναι? Ότι δεν είναι δυνατόν να προσεγγίσεις όλο αυτό το σχήμα χωρίς το σχήμα της μαρξιστικής πολιτικής οικονομίας. Το οποίο, αν θέλετε, για μένα, το βασικότερο σφάλμα που κάνει το βιβλίο είναι ότι θεωρεί τον καπιταλιστικό ανταγωνισμό σαν τον τέλειο ανταγωνισμό των νεοκλασικών μοντέλων. Ο ανταγωνισμός στην κλασική πολιτική οικονομία στο σύνολό του, και στο Σμιθ και στο Ρικάρντο και στο Μάρξ, είναι πόλεμος. Και είναι πόλεμος με όπλο τις τιμές. Και σε αυτό το πόλεμο έρχεται ο Γερμανός καπιταλιστής και γουστάρει να πουλάει γάλα και γι' αυτό δεν θέλει το γάλα να λέγεται φρέσκο. Και 1,5 εβδομάδα ο Πρετεντέρης και οι υπόλοιποι, να πούμε, χορεύουν τις φτετέλες στα κανάλια για να μπορεί να έρθει να το πουλήσει. Την επόμενη εβδομάδα λέει
ότι οι συλλογικές διαπραγματεύσεις απαγορεύονται. Πουθενά στη γη δεν απαγορεύονται οι συλλογικές διαπραγματεύσεις. Δεν είναι δυνατόν να απαγορεύσει σε δύο κοινωνικές οντότητες να συνδιαλλαγούν. Μόνο μέρος που απαγορευόταν ήταν η Ελλάδα. Το κράτος το οποίο υποτίθεται θα μειωνόταν έφτασε στη μεγαλύτερη του έκταση. Το ελληνικό κράτος είχε στην κατοχή του, τύπης όχι ουσία, το σύνολο των τραπεζών. Είχε στην κατοχή του για ένα χρονικό διάστημα ένα μεγάλο μέρος, το σύνολο των public utilities, και είχε στην πραγματικότητα μέσω των τραπεζών και ενέχειρο το σύνολο της βιομηχανίας. Πότε το ελληνικό κράτος, ακόμα και πιάμκα αμέσως μετά την κατοχή, ας πούμε, είχε τέτοια δύναμη στα χέρια του. Ποιο ήταν όμως το υπόβαθρο, και εδώ έρχεται και παίζει ρόλο το βιβλίο, ότι αυτό γινόταν από ένα κράτος επιχειρηματία, το οποίο σε εκείνη τη χρονική στιγμή δεν πήρε ούτε καν τη διοίκηση των τραπεζών όπως την είχε πάρει ο Καραμαλής 30 χρόνια νωρίτερα. Ο Καραμαλής, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο δεξιός. Τη σοσιαλμανία που λέγαμε. Τη σοσιαλμανία. Για τη σοσιαλμανία ο Καραμαλής, για να φάει τους καπιταλιστές που ήταν με τη Χούντα, γιατί ο ανταγωνισμός στον καπιταλισμό είναι πόλεμος, τι έκανε, κρατικοποίησε τις τράπεζες και έστειλε τον Ανδρεάδη βόλτα. Και όλους τους υπόλοιπους και τους είπε ότι μάγκες, κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι δυνατόν να είστε και χουντικοί και με μένα και με τον ένα και με τον άλλον. Εάν θέλετε να περνάτε από τον πάγκο το δικό μου, θα πρέπει και εγώ να θέτω τους όρους μου. Κάτι το οποίο καταργήθηκε τώρα με τα μνημόνια. Πάντως, για να είμαι δίκαιος και στο κύριο Γιώργο και στο βιβλίο, όντως η ταξική πάλι παίζεται σε καθημερινό επίπεδο. Έτσι. Εν αυτό γαρζόμεν και κινούμεθα και εσμέν, λέει ο Απόστολος Παύλος στην Αθήνα. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι και το βιβλίο Ναι, λέω ότι η ταξική πάλι σε καθημερινό επίπεδο παίζεται και σε καθημερινό επίπεδο. Έτσι. Δεν είναι δηλαδή ακόμα και στον τρόπο που συμπεριφέρεσαι σε κάποια πράγματα, από το πώς βλέπεις τηλεόραση, πώς μιλάς στο διπλανό σου ανάλογα με το στάτους ή οτιδήποτε, είναι εκφάνσεις της ταξικής πάλης. Άρα λοιπόν όταν εγώ θεωρώ το βλέπω ως κεφάλαιο το σπίτι μου ή τη μόρφωση του παιδιού μου και λέω ότι είναι ανθρώπινο κεφάλαιο και το κοινωνικό κεφάλαιο και κάθε μπουρδα είναι κεφάλαιο και εγώ είμαι ένας μικρός επιχειρηματίας. Αυτό ο Μπέλ κάποτε περιέγραφε αυτό που ξυριζότανε και έβλεπε πάνω, λέει, στη βούρτσα και στο ξηράφι τα αποτελέσματα της ανδρικής του ενέργειας, ας πούμε, στην τρίχα. Έτσι. Λοιπόν, αυτό μπορείς να το βλέπεις ανά πάσα στιγμή. Από την άλλη μεριά το βιβλίο στο τέλος μιλάει για τη δράση των κοινών, έτσι, που σημαίνει ότι θεωρεί ότι ένας τρόπος να αντιπαρατεθείς σε όλο αυτό τον φιλελευθερισμό είναι ακριβώς να βγεις έξω από τη λογική του και μάλιστα καταφέρεται και δικαίως κατά την άποψή μου με δρυμύτητα κατά της νέας αριστεράς, τον Άντονι Γκίντενς του Τρίτου Δρόμου, του Τόνι Μπλερ, του Γκέρχαρτ Σρέντερ, όλα αυτά τα πράγματα οι οποίοι υιοθέτησαν με τρόπο την νεοφιλελεύθερη λογική, προσπαθώντας να της δώσουν μια αριστερόστροφη εξήγηση. Όπου εκεί καταστράφηκε και γιατί να προτιμήσω το ημιτασιόν και να μην πάω στο γνήσιο εφόσον θέλω να είμαι Θάτσερ. Γιατί η μεγαλύτερη επιτυχία της Θάτσερ κατά την άποψή μου είναι το Τόνι Μπλερ. Έτσι, που κατέστρεψε το αυτό. Και άμα δει κανένας τώρα και τον Κίρ Στάρμερ που πρόκειται να γίνει πρωθυπουργός της Αγγλίας στις επόμενες εκλογές όποτε γίνουν, έχει, όπως έβλεπα μια γελιογραφία, έχει δύο φράξεις στο Εργατικό Κόμμα. Θατσερική και αρχιθατσερική. Έτσι, δεν έχει δηλαδή τον Κόρμπιν, τον σουτάρανε. Αυτό λοιπόν είναι ένα πρόβλημα στην καθημερινότητα. Τώρα, πώς αυτό το πράγμα μπορεί να προέλθει σε μια κοινωνία η οποία είναι διαβρωμένη από τις αξίες του νεοφιλελευθερισμού, από τη λογική της επιχειρηματικότητας, αυτό. Προχτές ήταν μια εξαιρετική φοιτήτρια, η οποία είχε αναλάβει σε ένα κομμάτι που ήταν, λέει, κάνουν τα πανεπιστήμια επιχειρηματικότητα για start-up κλπ. Και το είχαν φτιάξει πάρα πολύ ωραία. Και είχε ενθουσιαστεί η μικρή, η οποία είναι και brilliant. Μετά λοιπόν αυτό το συζητούσαμε και τη γνώμη μου σε κάτι κλπ. Μου λέει, ξέρετε όμως κάτι, λέει, εγώ δεν θέλω αυτά που κάνω, ήθελε να κάνει σαν ιδέα επιχειρηματική υποτίθεται, είναι υπηρεσία σε ΑΜΕΑ. Εγώ, λέει, δεν θέλω να βγάλω λεφτά από αυτό που κάνω, θέλω να το προσφέρω, έτσι. Δηλαδή, αλλά της άρεσε με τον τρόπο που της πασάρανε αυτή την ιδέα του startup.
Το παιδί όμως είχε υγιής, είχε ψυχή καλή και ήθελε να προσφέρει. Δεν ήθελε να βγάλει λεφτά από τους ανάπηρους ή από οποιοδήποτε άλλο τρόπο και να τις δημιουργήσουν την αίσθηση, να τις αλώσουν την ψυχή εξαπαλώνων ήχων. Αυτό. Ναι, θα ήθελα να πω δύο κουβέντες για το ζήτημα που συζητήσαμε παρενθετικά των αδυναμιών, τέλος πάντων, που μπορούμε να εντοπίσουμε στο ίδιο το βιβλίο και που είναι μια πρόκληση, ας πούμε, για την αναζήτηση μιας εναλλακτικής για την οποία μίλησαν και κάποιοι από τους φίλους, τους παριστάμενους. Η δική μου άποψη, λοιπόν, είναι ότι το βιβλίο όντως έχει κάποιες αδυναμίες που είναι και λογικό. Άλλωστε, ποιος μπορεί να ισχυριστεί ότι μπορεί να απαντήσει στα πάντα έτσι με πληρότητα. Αυτό που το παράδοξο, αν θέλετε, είναι ότι οι ίδιοι εμφανίζονται ως ιδρυτές μιας ερευνητικής ομάδας που λέγεται Question Marx. Επομένως, με μια έννοια τοποθετούνται στο ευρύτερο χώρο του μαρξισμού, έτσι όπως και αν τον εννοεί κανείς. Ωστόσο, το ίδιο το βιβλίο τους μας δίνει μια άλλη εικόνα. Θέλω να πω ότι οι ίδιοι επιλεκτικά έχουν υιοθετήσει κάποιες από τις έννοιες του μαρξισμού ή του έργου του Μάρξ, κυρίως που αφορούν την κριτική της πολιτικής οικονομίας, ενώ από την άλλη μεριά φαίνεται να απορρίπτουν οι ίδιοι κάποιες κρίσιμες έννοιες, όπως για παράδειγμα οι κοινωνικές τάξεις. Σε κάποιο σημείο φαίνεται να θεωρούν ότι, στο έργο μέσα εννοώ, στο βιβλίο, ότι οι κοινωνικές τάξεις είναι μια φαντασίωση των μαρξιστών. Αντίστοιχα, κατ' επέκταση μάλλον, απορρίπτουν και την έννοια της ταξικής πάλης. Δεν υπάρχει καμία αναφορά στην ταξική πάλη στο έργο αυτό, στο βιβλίο. Και είναι εντυπωσιακό πώς μπορεί κανείς να μιλήσει για τον νεοφιλελευθερισμό σε εν κενό ταξικής πάλης. Γιατί μου φαίνεται προσωπικά, καταθέτω την προσωπική μου άποψη, ότι ο νεοφιλελευθερισμός, σε αντίθεση με το πώς, με την εικόνα που μπορεί να σχηματίσει κανείς διαβάζοντας το βιβλίο, δεν είναι ένα φαινόμενο που εξελίσσεται στον χώρο της πάλης των ιδεών. Ότι στον χώρο της πάλης των οικονομικών ιδεών ήρθε λοιπόν κάποια στιγμή που ήρθε το πλήρωμα του χρόνου που επικράτησαν οι νεοφιλελεύθεροι. Γιατί δεν ήταν, ξέρω εγώ, δεν είχαν επαρκείς απαντήσεις οι Κεινσιανοί. Ή γιατί δεν είχαν, γιατί είχαν χρεοκοπήσει οι οπαδοί του γνήσιου λεσεφέρα, ή οι οπαδοί του μπολσεβικισμού. Ο νεοφιλελευθερισμός επικράτησε, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, σε μια καμπή της ιστορίας που σημαδεύτηκε από την ριζική αλλαγή του συσχετισμού δυνάμεων μεταξύ των δυνάμεων του κεφαλαίου και των δυνάμεων της εργασίας. Η επικράτηση του νεοφιλελευθερισμού σηματοδότησε ακριβώς αυτή την ριζική επιδείνωση του συσχετισμού δυνάμεων σε πολιτικό και ιδεολογικό επίπεδο εις βάρος των δυνάμεων της εργασίας. Στο σύνολο του δυτικού κόσμου, του ανεπτυγμένου δυτικού κόσμου, τέλος πάντων.
Και υπ' αυτή την έννοια ο νεοφιλελευθερισμός είναι ένα σύστημα οικονομικής διαχείρισης και οικονομικής ρύθμισης που επιχειρεί και σε μεγάλο βαθμό έχει καταφέρει, εδώ έχουμε ένα θέμα συζήτησης, μπορεί να μην έχει καταφέρει να επαναφέρει το επίπεδο της κερδοφορίας ή το επίπεδο πολύ περισσότερο τους ρυθμούς αύξησης της παραγωγικότητας της εργασίας στα επίπεδα, ας πούμε, τα αμέσως μεταπολεμικά. Ωστόσο, έχει επαναφέρει, έχει αποκαταστήσει ένα ποσοστό κερδοφορίας για λογαριασμό του κεφαλαίου που είναι ικανοποιητικό σε σχέση με την νεοφιλελεύθερη περίοδο, δηλαδή τη δεκαετία του 1970, με τις διαδοχικές ενεργειακές κρίσεις και τα ρέστα. Και αν ξεκινήσουμε από την ιδέα ότι μεταξύ του κεφαλαίου και της εργασίας υπάρχει μια ασυμφιλίωτη σχέση, ασυμφιλίωτη αντίθεση συμφερόντων, τότε δεν μπορούμε να μην δεχτούμε ότι ο φιλελευθερισμός έχει οδηγήσει σε μια δραματική επιδείνωση του επίπεδου διαβίωσης του κόσμου της εργασίας, ακριβώς γιατί κατόρθωσε με πολιτικά μέσα και στρατιωτικά σε κάποιες περιπτώσεις να αποσπά υψηλά ποσοστά υπεραξίας για λογαριασμό του κεφαλαίου. Αυτό έκανε στις χώρες της Λατινικής Αμερικής, αυτό κάνει στις χώρες του πρώην υπαρκτού ή ανύπαρκτου σοσιαλισμού, αυτό κάνει και σε πολλές από τις χώρες του καπιταλιστικού κέντρου και της λεγόμενης καπιταλιστικής περιφέρειας. Επομένως, κρίνοντας τον νεοφιλελευθερισμό όχι από την άποψη των διακηρύξεών του περί ανάπτυξης για λογαριασμό της κοινωνίας και περί γενικής ευημερίας, αλλά κρίνοντας τον νεοφιλελευθερισμό από την άποψη των ιδιωτελών συμφερόντων του κεφαλαίου, θα έλεγα ότι είναι ένα σύστημα διαχείρισης των οικονομικών, των ιδιωτικών και των δημοσίων, το οποίο εξυπηρετεί και κατορθώνει σε μεγάλο βαθμό μέχρι σήμερα να διασφαλίζει ικανοποιητικά τα συμφέροντα του κεφαλαίου. Μέχρι ότου βρεθεί κάποιο σύστημα που να τα εξυπηρετεί καλύτερα, εννοείται. Ναι, πάντως να δούμε λιγάκι, ο νεοφιλελευθερισμός πράγματι επικράτησε για να αποκαταστήσει το ποσοστό κέρδους. Το ποσοστό κέρδους έπεφτε όλη τη μεταπολεμική περίοδο, κυρίως λόγω της δύναμης, της οργανωμένης δύναμης εργατικής τάξης. Ο νεοφιλελευθερισμός, γι' αυτό ακριβώς το λόγο, με την εμφάνιση της μεγάλης καπιταλιστικής κρίσης του 1970, του στάσιμου πληθωρισμού, όντως η πρώτη του κίνηση ποια ήταν? Να τσακίσει τις εργασιακές σχέσεις, να μειώσει τους μισθούς για να αποκαταστήσει το ποσοστό κέρδους. Ο Μάρξ, όταν μιλάει για αντίρροπες τάσεις, η πρώτη αντίρροπη τάση την οποία μνημονεύει είναι η μείωση των μισθών. Από εκεί ξεκινάει. Αυτό όμως δεν έφτασε και γι' αυτό ακριβώς το λόγο συμπίεσε τα επιτόκια για να ανεβάσει αυτό που ο Μάρξ ονόμαζε το ποσοστό κέρδους της επιχείρησης. Αγγλιστή λέει rate of profit of enterprise. Και πάνω σε αυτό ήταν η πολιτική που επικράτησε από την πλευρά του νεοφιλελευθερισμού μετά κυρίως το 1995. Το διάστημα αυτό τα ποσοστά κέρδους πράγματι είχαν μια σχετική ανάκαμψη σε σχέση με τα ποσοστά κέρδους της δεκαετίας του 70.
Όμως το 2008 τα ποσοστά κέρδους κατέρευσαν. Και η απόδειξη αυτού είναι το γεγονός ότι μετά το 2008 το επίπεδο των επενδύσεων δεν έχει αποκατασταθεί σε καμία χώρα στα προ-κρίσης επίπεδα. Όχι μόνο στην Ελλάδα που δεν έχει αποκατασταθεί το ΑΕΠ στα προ-κρίσης επίπεδα, αλλά σε καμία χώρα συμπεριλαμβανομένης της Αμερικής, των Ηνωμένων Πολιτειών κλπ. Της Κίνας, παντού. Αυτό είναι ένα στοιχείο που δείχνει τα σημερινά αδιέξοδα του συστήματος. Το θέμα που είχε όμως ποιο ήταν, ότι μπόρεσε να διαχειριστεί το σύστημα μη οδηγώντας το σε κατάρρευση, κάνοντας κάτι τρομακτικό, το οποίο το φόρτωσε στις πλάτες των κοινωνιών. Κατόρθωσε να κοινωνικοποιήσει τις ιδιωτικές ζημιές. Πήρε τις ζημιές των καπιταλιστών και τις έκανε ζημιές της κοινωνίας. Γι' αυτό έφυγε το δημόσιο χρέος της Αμερικής από 8 τρισεκατομμύρια το 2008 και έφτασε 35. Από το 2008, όταν η Αμερική επί George Bush του νεωτέρου κατέρευσε η Bear Stearns και κατόπιν η Lehman Brothers, είχε δημόσιο χρέος 8 τρισεκατομμύρια δολάρια. Σήμερα έχει 35 τρισεκατομμύρια δολάρια. Τι είναι το διάφορο? Όλες οι ζημίες των καπιταλιστών πήγαν και φουντάραν εκεί μέσα. Και το ίδιο ισχύει και για τη Γερμανία και το ίδιο ισχύει και για το σύνολο του καπιταλιστικού κόσμου. Το θέμα είναι ότι όλες αυτές τις αντιφάσεις δεν τις αναδεικνύει με συνέπεια τουλάχιστον κάποιο κομμάτι της αριστεράς, τουλάχιστον της αριστεράς που ξέρω εγώ. Πήγε να μιλήσει κάτι ο Κόρμπιν, να πούμε, τον εβγάλανε στον δρόμο. Έτσι μιλάμε για ένα μεγάλο εργατικό κόμμα, έτσι, με ένα εργατικό κόμμα με 600.000 μέλη, εργάτες. Και αντίστοιχα και στην Ελλάδα. Πήγε ο κόσμος στην Ελλάδα στο δημοψήφισμα και ψήφισε όχι σε ποσοστά 60%, και αν πας στους ανθρώπους με φορολογικές δηλώσεις μέχρι 10.000 ευρώ, το ποσοστό αυτό είναι 78%. Πότε η αριστερά έχει, έχει πάρει τέτοια υποστήριξη από φτωχά εργατικά λαϊκά στρώματα? Και τι έγινε? Επειδή ακριβώς όλα αυτά τα πράγματα δεν αντιμετωπίστηκαν με συνέπεια, ήρθαμε σε φτωχές εργατικές και λαϊκές γειτονιές να ανατραπούν αυτοί οι συσχετισμοί, π.χ. στον Ασπρόπυργο, ας πούμε, το 2023. Αυτό δεν έχει μέχρι σήμερα προβληματίσει κανέναν. Και εκεί ακριβώς βρίσκεται η δύναμη και η επιρροή του νεοφιλελευθερισμού και κατά τη γνώμη μου και η αξία των επισημάσεων που κάνει αυτό το βιβλίο, που εμένα τουλάχιστον σε αρκετά πράγματα με προβλημάτισαν, είτε θετικά είτε αρνητικά, αλλά σε κάθε περίπτωση κριτικά, όπως και όλους τους ανθρώπους που έχουν τους δικούς μας προβληματισμούς. Μια παρατήρηση. Πιστεύω ότι η παρατήρηση που έκανε ο Χρήστος τελευταία ήταν πάρα πολύ σημαντική. Στην πραγματικότητα, ιδεολογικά μιλώντας, ο νεοφιλελευθερισμός δεν είναι τίποτα. Δεν είναι μια καινούργια οικονομική θεωρία, η οποία υπήρχε όντως αυτό που περιγράφουν το κολόκβιουμ του Λίπμαν, οι θεωρίες της σχολής του Φράιμπουργκ, του ορντολιμπεραλισμού κλπ. Στην πραγματικότητα όμως αυτό το πράγμα λουφάζει με τον πόλεμο. Ο ορντολιμπεραλισμός πάει στη Γερμανία, αλλά στην πραγματικότητα μπορεί να έχει κάποια στοιχεία δικά του, αλλά είναι τόσο μεγάλη η δύναμη της εργατικής τάξης στη Γερμανία, η οποία έχει δώσει τόσα εκατομμύρια νεκρούς, έχει καταστραφεί η χώρα κλπ, που έχουν τεράστια συνδικάτα πάρα πολύ δυνατά. Έχει ένα S5 το οποίο είναι πολύ ισχυρό. Έχεις συνδιαχείριση μέσα στις επιχειρήσεις. Αυτά. Έχεις ένα μεγάλο κράτος πρόνοιας. Το ίδιο και στην Αγγλία. Αυτά, όσο και να θέλουν, δεν μπορούσαν να τα κουνήσουν, ακόμα και αν παίζανε τους ordoliberals. Και ουσιαστικά όλο αυτό το πράγμα βρίσκεται εν υπνώση. Ο μονεταρισμός στο σχολείο του Σικάγου και η ποσοτική θεωρία του χρήματος γινόταν μόνο προφορικά, δεν διδασκόταν από εγχειρίδια. Και ξαφνικά, όταν γίνεται ο στασιμοπληθωρισμός, ξαφνικά φυτρώσανε σαν κάτι ερήμους που πέφτει μια βροχή και βγαίνουν όλα τα λουλουδάκια και ανθίζουν. Και σκεφτήκαν ότι δεν μπορείς να αφήσεις ποτέ μια καλή κρίση
να πάει χαμένη. Και λειτουργεί τώρα ο νεοφιλελευθερισμός όχι σε επίπεδο θεωρίας, αλλά σε επίπεδο τεχνικής της εξουσίας και διαχείρισης. Και για να θυμηθούμε τις παλιές εκφράσεις του Δημητρόφ, έχεις την περίπτωση της πιο επιθετικής, της πιο αντιδραστικής, της πιο ισχυρής επίθεσης του κεφαλαίου στην εργασία που έχει γίνει ποτέ. Αυτό που μένω. Okay. Να ακούσουμε και απόψεις από τους φίλους που άκουσαν τις εισηγήσεις ή που έχουν κάτι να καταθέσουν. Άρα να ρωτήσω, Ναι. μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο, Ναι. δεν υπάρχει καμία εναλλακτική? Όχι, δεν είπε κανένας ότι δεν υπάρχει εναλλακτική. Ενώ πολιτική σε ένα Το αντίθετο. περιβάλλον τέτοιο. Απλά δεν πρέπει να γυρίσεις πίσω στα παλιά. Να πεις ότι εγώ θέλω να γυρίσω σε μια κοινωνία η οποία δεν υπάρχει, σε ιδέες οι οποίες δεν υπάρχουν. Ούτε μπορείς να χρησιμοποιήσεις τις ανοησίες περί τρίτου δρόμου και να χρησιμοποιήσουμε την αγορά υπέρ μας. Πώς την προοδευτική αριστεία, ξέρω εγώ. Έτσι. Δεν μπορεί να Αλλά είναι το τέτοιο. αντίθετο υπάρχει, έτσι. Δεν καταρχήν να θέσεις μόνο το θέμα της αναδιανομής. Στον φιλελευθερισμό έχει χάσει ο κόσμος το ψωμί του, έχει χάσει τους μισθούς του, έχει χάσει συντάξεις του, έχει χάσει τις εργασιακές του σχέσεις. Μόνο και μόνο αυτό το θέμα της αναδιανομής να το θέσεις σαν άμεσο αίτημα διεκδίκησης, αμέσως θα συσπηρωθεί ένα τεράστιο κομμάτι κόσμου. Βλέπεις όμως περιέργως πώς ότι δεν συζητιέται. Δηλαδή κάνει μια εξαιρετική παρατήρηση στο βιβλίο και λέει κάθεστε ρε μαλάκες τώρα και προσπαθείτε να μας πείτε να πούμε ότι θα επαναφέρετε το φιλελευθερισμό και το κράτος δικαίου. Ποιο κράτος δικαίου ρε τρομάρα σας? Στην πραγματικότητα δηλαδή δεν χτυπάς τον φιλελευθερισμό εκεί που τον πονάει, προσπαθείς να τον επηρεάσεις σε φιωγκάκια γύρω-γύρω. Αυτό το πράγμα δεν πείθει. Και ο κόσμος, η φτωχολογιά, ο εργατόκοσμος, δεν πρόκειται να κινητοποιηθεί τώρα στο να πάει να πιαστεί κορόιδο για άλλη μία φορά. Χρειάζεται δηλαδή κάποια πράγματα, είναι πράγματα στα οποία μπορείς να πείσεις άμεσα και αυτό είναι εναλλακτική. Υπάρχει κάτι πιο απλό. Έχουμε μία χώρα που έχει χάσει 40% των μισθών. Δεν έχει γίνει ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας αυτό το πράγμα. Η Αμερική έχασε το 28, το 29, 50% και αμέσως κάναν rebound οι μισθοί. Η μόνη χώρα που οι μισθοί πάνε έτσι είναι η Ελλάδα. Και δεν έχει βγει ένας να πάει να θέσει ένα θέμα αναδιανομής. Είχε κάνει ο Νίκος τότε μια προσπάθεια με το κατώτατο μισθό και πέσαν να πάνε να τον εφάνε. Ακόμα το κρατάνε. Εντάξει, δεν το κρατάνε ακόμα. Εντάξει, το περάσανε τελικά. Δεν είχαμε και τίποτα. Εντάξει, το περάσατε. Ήταν Αλλά το μόνο Ινστιτούτο που είχε πει ναι. να αυξηθούν.